Καλημερίζουμε λοιπόν τον κύριο Ντίνο Τσανούς από την πλευρά του πλειοψηφών συνδυασμού του κυρίου Κορεντσίδη, αλλά όχι με το ποσοστό που θα έφτανε από την πρώτη Κυριακή να είναι ο νικητής των εκλογών. Κύριε Τσανούσα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα, καλημέρα και σε όσους μας ακούνε. Καλημέρα όμως και στον κύριο Αναστασίου που ήρθε πρώτος σε ψήφους από το συνδυασμό του Γρηγόρη Γρηγοριάδη. Καλώς ήρθατε και εσείς, κύριε Αναστασίου. Καλημέρα κύριε Νατσούλη, καλημέρα στην Έλληνα, καλημέρα στον Τίνο τον Τζανούσα, στους ακροατές σας και δράτω με τις ευκαιρίες να συγχαρώ κιόλας τον κύριο Τζανούσα για την εκλογή του στο Δημοτικό Συμβούλιο. Διότι, ναι, και οι δύο, να το πούμε λίγο αυτό πριν το πει τις ευχές. Η παρουσία του όλα αυτά τα χρόνια στο δημόσιο διάλογο έχει θετικό πρόσημο. Και νομίζω ότι και η δική σας παρουσία, κύριε Αναστασίου, εγγυώνται έναν καλό διάλογο σήμερα και νομίζω ότι θα είναι ένα καλό debate, πιο ελεύθερο και όχι με τους κανόνες τους πολύ σκληρούς ενός debate, μια πιο ελεύθερη συζήτηση για να αποφασίσει ο κόσμος ποιον δήμαρχο ουσιαστικά θέλει την Κυριακή. Αλλά πριν πάμε σε αυτά τα ερωτήματα, θέλω τα συναισθήματά σας μόλις οριστικοποιήθηκε το αποτέλεσμα των εκλογών της πρώτης Κυριακής. Κύριε Αναστασίου. Τα προσωπικά μου συναισθήματα ήταν ανάμεικτα. Καταρχάς, όταν ξεκίνησε να βγαίνουν τα αποτελέσματα, το αποτέλεσμα δεν ήταν καλό. Δεν ήταν το προσδοκόμενο για το δικό μας το ψηφοδέλτιο. Ήμασταν σταθερά δεύτεροι, ας πούμε. Και ήταν λίγο πιο κοντά και εσείς, κύριε Αναστασίου. Και ήταν κάτι το οποίο, με συγχωρείτε, ήταν κάτι το οποίο μας στεναχώρησε, μας έθλιψε. Από εκεί και μετά, καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς, όταν παρακολουθούσαμε τα αποτελέσματα και βλέπαμε και τις σταυροδοσίες, μπορώ να σας πω ότι εγώ ήμουνα ιδιαίτερα χαρούμενος, διότι πήγαινα καλά, εννοώ προσωπικά. Σε κάθε περίπτωση όμως δεν έχει νόημα μόνο η προσωπική παρουσία. Το ζήτημα είναι πως το ψηφοδέλτιο την Κυριακή που έρχεται θα πετύχει το σκοπό του και θα εκλεγεί δήμαρχος ο Γρηγόρης ο Γρηγοριάδης. Θα δούμε τη στρατηγική, για να δανειστώ και ένα κομμάτι από τον τίτλο του ψηφοδελτίου σας. Θα ακολουθήσετε ή ακολουθείτε αυτήν την εβδομάδα. Κύριε Τσανούσα, τα δικά σας συναισθήματα ποια ήταν μετά την οριστικοποίηση του αποτελέσματος? Κοιτάξτε, όλο αυτό το διάστημα. Και εσείς λίγο πιο κοντά θα είστε στο μικρόφωνο. Είχαμε αυτή την εκτίμηση ότι ο συνδυασμός και η παράταξη θα είμαστε πρώτη την πρώτη Κυριακή και θα ήμασταν οριακά στο ποσοστό που ενδεχομένως του 43%. Οπότε υπήρχε μια σχετική αγωνία, να το πω, για μέχρι τις 11-11.30 ώρα να οριστικοποιηθεί ότι δεν πάμε σε πρώτη Κυριακή και πάμε σε δεύτερη. Βέβαια, να πω και το άλλο, κατά την προσωπική μου άποψη, προσωπική μου εντελώς άποψη όμως είναι αυτή, ότι θεωρώ ότι είναι πιο σωστό το ότι πήγαμε σε ένα δεύτερο γύρο. Ναι. Ξαφνιάζει αυτό που λέτε. Υπό την έννοια ότι ένα ποσοστό 43,1% για την επόμενη μέρα ενδεχομένως θα δημιουργήσει πολλές αμφισβητήσεις περί της νομιμοποίησης. Θα έλεγε κάποιος από την στιγμή που το ορίζει ο νόμος. Ναι, όχι, εντάξει. Ναι. Ξέρετε, έχουμε κάνει εκλογές ξανά. Εδώ η κυβέρνηση έχει 41, κύριε Τσανούσα. Όχι, όχι. Η χώρα. Θέλω να πω, επειδή στην αυτοδιοίκηση είναι η δεύτερη φορά που γίνεται αυτό. Τη μία φορά ήταν στις εκλογές του 2006 και το θυμάμαι και τότε που συμμετείχα. Θεωρώ ότι είναι θετικό το ότι πάμε στη δεύτερη Κυριακή και από εκεί και πέρα μετά ο κόσμος να αποφασίσει και να δώσει μια καθαρή εντολή για το αν θα συνεχίσει η διοίκηση που βρίσκεται σήμερα. Ο Γιάννης Κορεντσίδης δήμαρχος. Δεν θέλω το 41,5 που πήρατε, θέλω το 60, αυτό λέτε? Όχι, όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι την επόμενη μέρα ενδεχομένως με ένα ποσοστό γύρω στο 43,1 πολλοί θα λέγανε ότι να το 56-57% αποδοκίμασε την παράταξη ή οτιδήποτε. Είναι προτιμότερο να πάμε καθαρά σε ένα δεύτερο γύρο και από εκεί και πέρα ο κόσμος θα μιλήσει την Κυριακή. Με αυτό το είπε ήδη, κύριε Αναστασίου, αν δεν κάνω λάθος, στη δήλωση του κύριου Γρηγορία. Υπάρχει αυτή, δεν είναι, υπάρχει αυτή η παράγραφος. Εννοείται το για τον κόσμο τον οποίον αθρίστηκε συνολικά απέναντι. Ναι, απέναντι, ναι. Ναι, είναι μια ανάγνωση αυτή και γι' αυτό την Κυριακή αυτή οι κάλπες είναι άδειες, ξεκινάνε από το μηδέν και πάμε να αθρίσουμε πάλι τα νούμερά μας και τους αριθμούς μας. Είναι προφανές ότι θα υπάρχει μια μεγαλύτερη αποχή αυτή την Κυριακή, γιατί έτσι συμβαίνει συνήθως. Το μεγάλο στοίχημα όμως είναι να προσέλθει ο κόσμος. Που λειτουργεί υπέρ ποιου η αποχή? Νομίζω υπέρ του πρώτου. Υπέρ του πρώτου. Βεβαίως. Το μεγάλο στοίχημα. Βέβαια, εξαρτάται και από πού θα προέρχεται η αποχή, έτσι. Αλλά συνήθως ευνοεί τον πρώτο. Το μεγάλο στοίχημα είναι να προσέλθει μαζικά ο κόσμος, ο δημότης της Καστοριάς στις κάλπες και να δώσει ένα πολιτικό αποτέλεσμα. Διότι η συμμετοχή
παράγει πολιτικά αποτελέσματα και όχι αποχή. Όσο περισσότερο κόσμο προσθέτει στις κάλπες, τόσο μεγαλύτερη νομιμοποίηση θα έχει ο νέος Δήμαρχος Χατζηδιάς. Υπάρχουν όμως και οι 10 μονάδες διαφοράς, για να θυμίζουμε λίγο και τα αποτελέσματα της προηγούμενης Κυριακής. Οι 10 μονάδες διαφορά είναι μια διαφορά, γιατί είπατε κύριε Αναστασίου ότι καλύπτεται, είναι άδειες και πάλι κάλπες. Καλύπτεται μια διαφορά 10 μονάδων ή πραγματικά πιστεύετε ότι αυτό που είπατε ότι είναι άδειες και ξεκινάμε και οι 2 από το 0. Η ιστορία έχει δείξει ότι καλύπτεται. Η ιστορία έχει δείξει και στην περιοχή μας, σε δήμους της περιοχής μας. Ας σας θυμίσω τον Δήμο Αγίας Τριάδος. Τη μεγάλη μάχη μεταξύ του κ. Πανταζή και του κ. Αντωνιάδη. Ήταν 18 μονάδες διαφορά. Να σας θυμίσω τον Δήμο Αλιάκμονα, τότε Μεσοποταμία σημερινό, στη μεγάλη μάχη μεταξύ Ζαρομητίδη Σωτηριάδη. Ήταν 20 μονάδες διαφορά. Να σας θυμίσω τις περιφερειακές εκλογές όταν ο Δακής ως περιφερειακό επισοδότη ήταν πρώτος και εξελέγει στο δεύτερο γύρο ο Καρυπίδης. Έχουν γίνει τέτοιες ανατροπές. Βεβαίως έχουν γίνει. Και εγώ θεωρώ ότι εδώ τώρα την πρώτη Κυριακή τελειώσανε οι υποχρεώσεις, τελειώσανε οι σταυροί προτίμησης και τώρα θα πάει ο δημότης να επιλέξει δήμαρχο. Μάλιστα. Να επιλέξει πρόσωπο. Η ίδια ερώτηση και στον κύριο Τσανούσε. Οι 10 μονάδες διαφορά σας δίνουν ασφάλεια, σας δίνουν αυτό που λέμε αέρα νικητή, κύριε Τσανούσα. Ή πιστεύετε ότι κι εσείς ξεκινάμε από το 0 ή 2 κάλπες? Κοιτάξτε, σίγουρα είναι μια διαφορά. Πολύ ικανοποιητική το ποσοστό των 10, του 10%, ειδικότερα όταν αυτό η διαφορά, το ποσοστό που πήραμε σε αυτές τις εκλογές είναι πάνω από το 40. Κατά την προσωπική μου ανάγνωση, αυτό που έχει δείξει η ιστορία τις τελευταίες φορές στο Δήμο Καστοριάς είναι ότι δεν γίνανε ανατροπές, είτε όταν ήταν ο Γιάννης Τσαμής απέναντι στον Καπαχτσή που προηγούνταν, είτε ο κύριος Αγγελής απέναντι στον κύριο Χατζησημειονίδη, είτε και ο κύριος Χατζησημειονίδης απέναντι στον κύριο Λιάντση, ο κύριος Κορετζίδης απέναντι στην κυρία Σπύρου. Στην ουσία. Άρα κοιμάστε ήσυχοι εσείς, για Να το πω. Ότι η πρώτη Κυριακή δείχνει μία τάση. Το δεύτερο είναι αυτό που είπε εδώ και ο κύριος Αναστασίου, ότι η πρώτη Κυριακή είχε πάρα πολλούς υποψήφιους και έτσι γίνεται πάντα. Άρα λοιπόν ένας κόσμος έχει αποδεσμευτεί. Ζήσαμε μια προεκλογική περίοδο που είχαμε 800 υποψήφιους στο Δήμο Καστοριάς. Και 500 συγγενείς. Άρα τώρα λοιπόν ξεκάθαρα θα πάει ο κόσμος πιο ελεύθερα να ψηφίσει αυτό που πιστεύει. Σίγουρα η αποχή επίσης έχει δείξει στατιστικά όλα αυτά τα χρόνια ότι στο δεύτερο γύρο υπάρχει μια αποχή κυρίως από τον συνδυασμό του τρίτου ψηφοδελτίου, αυτών που δεν έρχονται στη δεύτερη Κυριακή. Και από εκεί και πέρα, να πω και εγώ αυτό, ότι όλα ξεκινάνε από το μηδέν. Φάνηκε μια ισχυρή τάση και την Κυριακή. Όντως οι κάλπες είναι άδειες, που είναι αυτό το μότο πλέον που επικρατεί το τελευταίο διάστημα. Και πάμε να δούμε τι θα αποφασίσει ο κόσμος της Καστοριάς. Είπατε κύριε Αναστασίου ότι είναι μια ανάγνωση το άθροισμα των ψήφων που δεν πήρε ο κύριος Κορεντσίδης. Είναι εύκολο όμως αντιμετωπίσιμο αυτό από την άλλη πλευρά, γιατί και για εσάς μπορούν να πούν ότι δεν ήθελαν Γρηγοριάδη το 70%. Ναι, βεβαίως έτσι είναι. Με τη διαφορά όμως. Έχει ένα ρίσκο αυτό το επιχείρημα λοιπόν, αυτή είναι η ερώτηση. Κοιτάξτε να δείτε, η διαφορά, οι αριθμοί δεν λένε ψέματα. Οι αριθμοί λένε πάντα την αλήθεια και πρέπει να έχουμε ένα σεβασμό στους αριθμούς. Θέλω να πω όμως ότι όταν έχει αθροίσει ένα ποσοστό περί του 59%, το οποίο δεν ψήφισε κατ' επιλογή τη σημερινή Δημοτική Αρχή, εμείς θέλουμε να το ερμηνεύουμε και πιστεύουμε βάσιμα ότι το ποσοστό αυτό και μια εβδομάδα μετά θα συνεχίσει να μην θέλει τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Στο δίλημα δηλαδή μεταξύ του σημερινού Δημάρχου και του Γρηγόρη του Γρηγοριάδη. Επομένως, εμείς κάνουμε focus σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους δημότες, σε όλους τους ψηφοφόρους, ακόμα και σε ψηφοφόρους που την πρώτη Κυριακή για λόγους υποχρεώσεων ψήφισαν τη σημερινή Δημοτική Αρχή, διότι ήταν πάρα πολλοί αυτοί. Και είναι οι υποχρεώσεις, είναι οι διευκολύνσεις και ούτω καθεξής. Επομένως, αυτό τον κόσμο το κοιτάμε συνολικά και ζητάμε από τον κόσμο να εμπιστευτεί τη δική μας προγραμματική πρόταση για το Δήμο Καστοριάς. Μάλιστα. Κύριε Τσανούσα, εσείς πώς. Πάντως, αριθμητικά δεν ήταν μεγαλύτερο ο αριθμός των υποψηφίων που είχε το δικό μας ψηφοδέλτιο. Αριθμητικά ήταν το ψηφοδέλτιο του κυρίου Γρηγοριάδη, αριθμητικά με την έννοια των υποχρεώσεων. Τώρα, των διευκολύνσεων, αυτό είναι ένα θέμα που του προσπερνάω. Εννοώ υποχρεώσεις προκύπτουν και διευκολύνσεις. Διότι όταν είσαι δημοτική αρχή, έχεις στα χέρια σου την αντιδημαρχία ή την εξουσία,
έχεις και το μαχαίρι, έχεις και το πεπόνι να διευκολύνεις, να συμφωνήσω σε αυτό, αλλά έχεις και την κριτική. Βεβαίως έχεις την κριτική. Έτσι. Και νομίζω ότι αν το κρίνουμε το αποτέλεσμα πιο ψύχρεμα από το 46,5-47% μετά από 4-4,5 χρόνια δύσκολα, μετά από έναν προεκλογικό αγώνα που δεν κινήθηκε σε χαμηλούς τόνους, νομίζω ότι εμείς σαν συνδυασμός κρατήσαμε χαμηλούς τόνους. Προσπαθήσαμε να πούμε αυτά που κάναμε και αυτά που σκεφτόμαστε να κάνουμε για την επόμενη μέρα. Το ποσοστό του 41,5% έδωσε ένα πρώτο δείγμα ότι εμπιστεύεται τη διοίκηση για την επόμενη μέρα. Ναι, και υπάρχει ένα ερώτημα εδώ από ο Κροατή που έχει μια αξία να σας το πω. Είναι ερώτηση ουσιαστικά και στους δυο. Αν τελικά ψηφίσαμε θετικά ή αρνητικά, δηλαδή έτσι πώς πάνε με τα ποσοστά και έτσι πώς είναι η επιχειρηματολογία που αναπτύσσεται εδώ. Ψηφίσαμε δηλαδή Κορεντσίδη γιατί δεν θέλαμε Γρηγοριάδη και Τσούκα. Ψηφίσαμε Τσούκα γιατί δεν θέλαμε Γρηγοριάδη και Κορεντσίδη. Ψηφίσαμε Γρηγοριάδη γιατί δεν θέλαμε τους άλλους δύο. Πώς ήταν η ψήφος λοιπόν εδώ για να δούμε πραγματικά αν ψηφίσαμε θετικά, και αυτό έχει μια αξία να το πείτε στην κουβέντα. Ψηφίσαμε πρώτο τον κύριο Κορεντσίδη γιατί θέλαμε Κορεντσίδη ή γιατί δεν θέλαμε τους άλλους. Βγάλαμε δεύτερο τον Γρηγοριάδη γιατί δεν θέλαμε επίσης τους άλλους δύο. Τι έγινε εδώ ακριβώς? Θετικά ή αρνητικά ψηφίσαμε? Να απαντήσω εγώ πρώτα. Όποιος θέλει να απαντήσει. Ναι, όχι. Και μετά απαντάει ο Θωμάς. Κατά την άποψή μου, όταν είσαι η διοίκηση, έτσι, η ψήφος της επόμενης εκλογής, δηλαδή αυτοί που ψήφισαν το ψηφοδέλτιο το δικό μας, του κυρίου Κορεντσίδη, ήταν θετική η ψήφος, κατά την προσωπική μου άποψη. Γιατί έχεις ασκήσει την εξουσία, έχουν δει τι έχεις κάνει, τα συν και τα πλην, και πάνε και σε κρίνουνε. Δεν είσαι ένα νέο ψηφοδέλτιο, έχεις δείξει κάποια πράγματα θετικά, αρνητικά. Άρα η ψήφη προς τον συνδυασμό μας ήταν ψήφη, κατά την προσωπική μου άποψη, θετική. Μάλιστα. Δηλαδή θέλουμε να συνεχίσετε. Δεν ήταν ότι ψηφίσαν εμάς γιατί δεν υπήρχαν εναλλακτικές λύσεις. Υπήρχαν δύο ακόμα εναλλακτικές λύσεις. Μάλιστα. Κύριε Αναστασίου, η ψήφο στην η ψήφη στο Γρηγοριάδη ήταν ψήφη τι? Επειδή θέλουμε Γρηγοριάδη ή ψήφος? Η ψήφος της πρώτης Κυριακής είναι εξορισμού θετική. Διότι έχει σταυρό προτίμησης. Επομένως, η ψήφος της πρώτης Κυριακής, το συνολικό ποσοστό των δημοτικών ψηφοδελτίων, προκύπτει μέσα από σταυρούς προτίμησης που πήραν υποψήφοι. Συνεπώς, όταν κάποιος επέλεξε να ψηφίσει εμένα, αυτονόητα ψήφισε και το ψηφοδέλτιο του Γρηγόρη του Γρηγοριάδη. Επομένως, και η ψήφη του κυρίου Κορεντσίδη και η ψήφη του κυρίου Τσούκα. Έχουν θετική βάση, λέτε. Έχουν θετική βάση. Έχουν θετική διότι βάση. Έχουν σταυρό προτίμησης. Απλά να πω σε αυτό ότι όταν είναι δύο. Και επειδή έχουμε κάνει εκλογές και όντας πρώτη φορά συμμετέχοντες, όταν μπαίνεις για πρώτη φορά. Ναι, υπάρχουν αυτό που λέει αυτή τη στιγμή ο κ. Αναστασίου. Όταν όμως έχεις ασκήσει τη διοίκηση, κατά την προσωπική μου άποψη, ο ψηφοφόρος πρώτα λέει: έχω μία δημοτική αρχή που έκανε τι έκανε και θα δούμε άμα θα τη δώσουμε ψήφο για την επόμενη φορά. Και μετά, κατά την προσωπική μου άποψη, έρχεται στην επιλογή των υποψηφίων. Προσωπική μου άποψη, έτσι. Mm-hmm. Τώρα, να δούμε λίγο και το σκηνικό πώς διαμορφώνεται, γιατί υπάρχει και το τρίτο ψηφοδέλτιο του κύριου Τσούκα, το οποίο δεν συμμετέχει φυσικά στον δεύτερο γύρο. Ο κύριος Τσούκας έκανε μία δήλωση, θα έλεγα, αν μπορούσα να τη χαρακτηρίσω, απολύτως ουδέτερη. Έχουν επικοινωνήσει οι επικεφαλείς των δύο ψηφοδελτίων με τον κύριο Τσούκα? Υπάρχει κάποια επαφή αυτή την εβδομάδα? Και αν μπορεί να παίξει ρόλο ένας τρίτος υποψήφιος που ήρθε σε αυτή την κατάταξη, ή αν θα πάρει θέση για τις εκλογές της Κυριακής? Να σας πω, κύριε Νατσούλη, να σας απαντήσω εγώ πρώτα. Δημοσίως δεν πήρε θέση, πάντως είναι επιμαλώς πραγματικά αυστηρά ουδέτερη η πληροφόρηση που έχω εγώ από το δικό μας. Φυσικά και δεν έχει γίνει καμία επαφή, αλλά να σας πω κάτι. Έχοντας κάνει εκλογές και έχοντας βρεθεί δύο φορές, και το 2006 και το 2010, εκτός δεύτερης Κυριακής. Mm-hmm. Και τότε ο συνδυασμός, ο δικός μας, και νομίζω αυτό κατά κανόνα ισχύει, ακολουθεί μια ουδέτερη στάση. Δεν μπορείς και δεν είναι σωστό να πεις στον κόσμο τι να ψηφίσει τη δεύτερη φορά. Ο κόσμος δεν καθοδηγείται και δεν πρέπει να καθοδηγηθεί. Δηλαδή, ακόμη και να βγει ένας υποψήφιος, λέτε, δεν μπορεί να επηρεάσει. Ενδεχομένως να μπορεί, αλλά η ιστορία έχει δείξει και πολλές φορές όταν γίνεται αυτό, στην ουσία μπορεί να επηρεάσει έναν μικρό περίγυρο 50-100 ατόμων, όταν μιλάμε για 220 υποψηφίους, για 5.000 ψήφους. Αυτά νομίζω ότι δεν γίνονται, τουλάχιστον από την εμπειρία τη δικιά μου, που δύο φορές είχαμε κρατήσει ουδέτερη στάση και ο κόσμος
Τότε τουλάχιστον είχε ακολουθήσει τη δυναμική του πρώτου γύρου. Μάλιστα. Κύριε Αναστασίου, ίδια ερώτηση και για εσάς. Θα συμφωνήσω μέσα στις άκρες. Θέλω να πω ότι φαντάζομαι ότι έχει επικοινωνήσει ο Γρηγόρης με τον. Α, έχει επικοινωνήσει Φαντάζομαι. Έχει επικοινωνήσει, ναι. Είναι ανθρώπινο, δεν είναι σωστό να επικοινωνήσει. Ήταν αντίπαλοι, καταρχάς πρέπει να συγχαρεί ο ένας τον άλλον για τον αγώνα που δώσαν. Και βεβαίως, αφού πάμε. Με αυτή την έννοια θα πρέπει να πάρει και ο κύριος Γρηγοράδης και τον κύριο Κορεντσίδη. Φαντάζομαι επίσης. Αλλά με τον κύριο Κορεντσίδη είναι αντίπαλοι δεύτερη Κυριακή. Λογικό. Οπότε, ναι. Ακριβώς. Νομίζω ότι αυτό που λέει ο κύριος Αναστασίου είναι σωστά. Τη δεύτερη Κυριακή θα γίνει. Θέλω να πω λοιπόν ότι. Εντάξει, από εδώ και μετά είναι μια μεγάλη δεξαμενή ψήφων η παράδοξη του κυρίου Τσούκα. Άρα φαντάζεται ο κύριος Αναστασίου ότι ο κύριος Γρηγοριάδης επικοινώνησε με τον κύριο Τσούκα. Φαντάζομαι πως φαντάζεστε και το περιεχόμενο λοιπόν αυτής της ομιλίας. Επίσης το φαντάζομαι, νομίζω το φαντάζεστε κι εσείς. Δηλαδή ο άνθρωπος θα ζήτησε προφανώς. Μπορούμε να φανταστούμε και την απάντηση του κύριου Τσούκα. Θα ζήτησε τη στήριξη, φαντάζομαι, ο άνθρωπος. Αλλά από εκεί και μετά, μετά τη δήλωση που έκανε και ο επικεφαλής του. Ναι, τη γραπτή δήλωση. Νομίζω ότι δεν είναι εύκολο να αποδηγητηθεί η κοινή γνώμη κατά αυτόν τον τρόπο, ούτε να καθοδηγηθεί. Και οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι να επιλέξουν τον άνθρωπο που θέλουν την επόμενη μέρα να ασκήσει διοίκηση. Έχω βάσιμες υποψίες ότι οι άνθρωποι αυτοί κλείνουν προς τα εμάς. Ότι θα ήθελαν να είναι ο Γρηγόρης ο Γρηγοριάδης δήμαρχος. Ενώ οι ψηφοφόροι, έτσι, μην παρεξηγηθώ. Βάζει ένα θέμα τώρα, κύριε Σαμουσουλή. Και το λέω αυτό για τον εξής λόγο. Διότι ξεκινήσαμε την προσπάθειά μας και εμείς ως ψηφοδέλτιο και το ψηφοδέλτιο του κυρίου Τσούκα από κοινή αφετηρία. Η αφετηρία η κοινή ήταν και παραμένει μέχρι και σήμερα ότι θεωρούσαμε ότι η σημερινή δημοτική αρχή απέτυχε. Από τη στιγμή που. Γι' αυτό και κατεβαίνουμε βεβαίως, γιατί αν θεωρούσαμε ότι πέτυχε θα ήμασταν μαζί της. Από τη στιγμή λοιπόν που θεωρούσαμε ότι απέτυχε, είναι προφανές ότι κάτι μας ενώνει από εκεί χαμηλά στην αφετηρία. Κύριε Τσανούση, γι' αυτό και λέω, θέμα, λοιπόν, γι' αυτό και λέω ότι πιστεύω πως ο κόσμος ο οποίος ψήφισε το ψηφοδέλτιο του κυρίου Τσούκα θεωρώ ότι ήταν δυσαρεστημένος και με την δημοτική αρχή του κυρίου Κορεντσίδη. Από αυτή την έννοια το λέω, έτσι προσπαθώ να το ερμηνεύσω εγώ. Κατά την άποψή μου, εντάξει, αυτό είναι μια ερμηνεία. Εγώ προσωπικά, εντάξει, πρέπει κάποιος να σταθεί και στην άνθρωπο γεωγραφία και των συμβούλων και των, του πού πήγανε όλοι οι ψηφοφόροι του κυρίου Τσούκα. Βέβαια να πω ότι δεν είναι απαραίτητο, ο καθένας μπορεί να έχει μια θετική πρόταση για την επόμενη μέρα. Και κατά την άποψή μου νομίζω ότι σε σχέση αυτόν τον τελευταίο μήνα, 1,5 μήνα, νομίζω το ψηφοδέλτιο του κυρίου Τσούκα, όπως είδα εγώ το επικοινωνιακό κομμάτι, κράτησε πιο πολύ, δεν μπήκε σε μια αντιπαράθεση σε σχέση με το ψηφοδέλτιο το δικό μας σε προσωπικά επίπεδα. Είχε με μετριοπαθή στάση όχι, απέναντι. Κοίταξε, έκανε κάποιες προτάσεις για την επόμενη μέρα. Δεν στάθηκε τόσο σε προσωπικές, που τα είδαμε κάποιες ανακοινώσεις, σε προσωπικά χτυπήματα, άσκησε μια πιο. Το πρόγραμμα ήταν για την επόμενη μέρα και όχι τόσο. Άρα λέτε. Κάποιο λεπτό για να τα καταλαβαίνουμε λίγο. Λέτε ότι ο κύριος Τσούκας στο πεδίο της αντιπαράθεσης δεν χτύπησε κατά μέτωπο τον Κορεντσίδη, αλλά πήγε σε προγραμματικά να υπερτερήσει. Ενώ ο Γρηγοριάδης πήγε σε κατά μέτωπο προσωπική επίθεση στον Γιάννη Κορεντσίδη. Είδα κάποιες ανακοινώσεις, τουλάχιστον από τον επικεφαλή της παράταξης, οι οποίες ήταν εντελώς προσωπικά, χτυπούσε το δήμαρχο και υπόθηκαν κάποια πράγματα τα οποία νομίζω μέχρι ένα σημείο ήταν προσβλητικά. Για τα οποία έκανε και αναφορά στην τελευταία του ομιλία και ο κύριος Κορεντσίδης, αυτά εννοείται. Εννοώ ότι υπάρχει ένα θέμα, τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Ο κύριος Κορεντσίδης θα φύγει από την πόλη. Ο κύριος Κορεντσίδης είναι ένας άνθρωπος της πόλης, είναι στη Χριστοπούλου, στην Καραβαγγέλη, εκεί ζει, εκεί εργάζεται, είναι ένας Καστοριανός εδώ και 50 χρόνια. Και δεν θα φύγει την επόμενη μέρα. Όπως επίσης. Ζει εδώ, εργάζεται εδώ, Καραβαγγέλη, Καστοριά. Όπως επίσης. Τι εννοείται, κύριε Τσανούσα. Όχι, δεν θα φύγει. Απορώ. Τώρα, κύριε Ρατζούλη, τώρα ξύνεται στην κλίστα του στο πάνι τώρα. Καταλαβαίνω. Κάνω εγώ και απαντάμε και παίρνει το λόγο, Θωμά. Λοιπόν, και το δεύτερο είναι ότι τέθηκαν κάποια πολλά θέματα ότι ήταν αντιδήμαρχος οικονομικών και θα, να μην φύγει από την πόλη, γιατί άμα φύγει από την πόλη θα καλείται πίσω να δώσει εξηγήσεις. Τι είναι αυτές οι λογικές. Εγώ, τουλάχιστον από τον συνδυασμό του κυρίου Γρηγοριάδη που μας επισκέφθηκαν και στις τεχνικές υπηρεσίες, πήραν όλα τα στοιχεία που θέλουν. Είναι όλα τα στοιχεία του οικονομικού όποτε θέλουν. Να
να πάνε να τα πάρουν και όλα αυτά να ξέρουμε ότι προσβάλλουν το μηχανισμό και όχι τους επικεφαλής. Ναι, αφήσατε όμως ένα υπονοούμενο, κύριε Τσανούσα. Δεν ξέρω πριν πάρει το λόγο. Είπατε ότι θα κινείται στην Καραβαγγέλη, στη Μητροπόλη. Όχι, λέω ότι είναι. Τι εννοείται, ότι θα κινούνται στη Γιαγκοπούλου, ας πούμε. Όχι. Είπα άλλο. Είπε ότι ο κύριος Κορετσίδης είναι μετά τι θα κάνει την επόμενη μέρα, ότι είναι ανεπάγγελτος. Για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, το λέω. Ωραία, κύριε Αναστασίου. Δεν ξέρω πώς το καταλάβατε εσείς. Εγώ το κατάλαβα όπως το καταλάβατε κι εσείς. Αυτά τα καφενειακού τύπου επιχειρήματα, ας πούμε, τα οποία τα έχουμε ακούσει κατά καιρούς, ότι ο Γρηγόρης δεν είναι Καστοριανός, δεν είναι από εδώ, είναι Αργύτης, δεν μένει εδώ και ούτω καθεξής. Δεν νομίζω τώρα ότι χωράνε σε μια σοβαρή πολιτική κουβέντα, υπό την έννοια ότι ο Γρηγόρης είναι από την Πεντάβρυσο, είναι γέννημα θρέμα Πενταβρυσιώτης, δημότης Καστοριάς. Το βρήκατε όμως αυτό μπροστά σας. Να πάμε λίγο μελιό. Το βρήκατε αυτό μπροστά σας. Πάρα πολύ. Στον κόσμο. Πάρα πολύ, ναι. Να ρωτήσω μόνο το Θωμά, αν μου επιτρέπετε, κύριε Νατσούλη, αν υιοθετεί ό,τι υπόθηκε περί των οικονομικών και περί του ότι ο Δήμαρχος θα κρυφτεί ο Κορεντσίδης. Θα φύγει από την πόλη την επόμενη μέρα. Κύριε Τσανούσα, να σας απαντήσω. Ή να μην φύγει πολύ, γιατί θα τον ψάχνουν οι υπηρεσίες. Έτσι ακριβώς. Κανείς δεν μπορεί να φύγει από πουθενά. Γιατί το γράψατε τότε, κύριε Αναστασίου. Ακούστε με. Μισό λεπτό, θα σας απαντήσω ένα προς ένα. Κάποια στιγμή είχα δηλώσει ότι δήμαρχος, αντιδήμαρχος οικονομικών και πρόεδρος οικονομικής επιτροπής είναι το ίδιο πρόσωπο στην Καστοριά. Και το είχα πει εγώ. Και το είπα εγώ, διότι αυτά τα πράγματα είχα πει τότε δεν γίνονται ούτε στη Ζιμπάμπουε. Το είπα γιατί. Το είπα διότι δεν είναι δυνατόν να βλέπεις ένα Δήμο, να ασκείς διοίκηση μέσα σε ένα Δήμο, σε ένα σύγχρονο οργανισμό και να είσαι και ο πρόεδρος, διευθύνοντας σύμβουλος του οργανισμού, να έχεις και το ταμείο του οργανισμού, να κάνεις τα πάντα εσύ. Το είπα διότι ο κ. Κορετσίδης δεν έχει τις γνώσεις οικονομικές να μπορέσει να ανταπεξέλθει στην κατάρτιση ενός ισολογισμού ή ενός προϋπολογισμού του Δήμου. Το είπα διότι είναι εξόχως περίεργο αυτό. Από εκεί και μετά, δεν είπε κανένας ότι ο Κορετσίδης θα φύγει από την πόλη, ούτε θα πάει κάπου, ούτε θα τον ψάχνουμε. Αν και όταν πρέπει να εξηγήσει κάτι, είναι προφανές. Όχι, γράφτηκαν αυτά. Δεν είναι ότι δεν γράφτηκαν αυτά. Θα το εξηγήσει με τρόπο θεσμικό. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει σε αυτά που λέει ο κύριος Τσανούσας, θα συνεχίσω γιατί θέλω να ολοκληρώσω κάτι, μην το ξεχάσω. Ναι, έχω συναντήσει πάρα για το Αργύτης. Έχω συναντήσει πάρα πολύ μπροστά μου αυτή την αθλειότητα την οποία διακινείται τόσο καιρό. Ότι ο Γρηγόρης δεν είναι από την Καστοριά, ότι ο Γρηγόρης. Ότι έκανε μεταδημότευση από το Άργο. Όλα αυτά. Λοιπόν, ο Γρηγόρης ο Γρηγοριάδης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γεννήθηκε στην Πεντάβρυσο της Καστοριάς και είμαστε πολύ περήφανοι γιατί είμαστε και ομοχώροι, είμαστε και συγχωριανοί. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε εξαιρετική καριέρα στη δημόσια διοίκηση του στρατεύματος στη χώρα, έφτασε μέχρι τη θέση του αντιστρατήγου. Και νομίζω ότι είναι εξόχως προσβλητικό για έναν άνθρωπο να αντιμετωπίζεται έτσι, όταν με την παρουσία του όλα αυτά τα χρόνια λάμπρινε την περιοχή μας και ήμασταν υπερήφανοι για την πορεία που είχε μέσα στο στράτευμα. Μην ξεχνάτε ότι έφτασε αντιστράτηγος του ελληνικού στρατού. Από εκεί και μετά, δεν είναι σωστό να λέγονται αυτά τα πράγματα και δεν είναι σωστό γιατί δεν ανταποκρίνουν στην πραγματικότητα. Αυτό δεν μπορεί ο κόσμος να πάει να ψηφίσει με επιχείρημα αυτός είναι Καστοριανός ή αυτός είναι Αργύτης. Αυτό είναι επιχείρημα καφενειακού επίπεδου το οποίο δεν έχει καμία βάση. Ο κόσμος θα πρέπει την Κυριακή να πάει να ψηφίσει με το δίλημα με όρους αγοράς ποιον θα εμπιστευτεί περισσότερο να τρέξει αυτή την επιχείρηση που λέγεται Δήμος Καστοριάς. Με ποιον θα ήταν σίγουρος ο κόσμος ότι θα σηκώσει τα ρολά του Δήμου, ποιος θα έχει καλύτερη οικονομική διαχείριση και καλύτερο οικονομικό προγραμματισμό στο Δήμο και εν τέλει, εσείς κύριε Νατσούλη, αν φεύγετε από το σταθμό σας, ποιος θα προσλαμβάνατε στο πόδι σας αύριο το πρωί να τρέξει το δικό σας ραδιόφωνο. Τον Γρηγόρη ή τον Γιάννη. Έτσι θα πρέπει να το δει ο κόσμος. Με κριτήρια αγοράς, με κριτήρια οικονομίας. Να απαντήσω. Καμία αντίρρηση και δεν το βάζω το θέμα αυτό που τέθηκε Άργος Καστοριά. Απλά λέω ότι προσέβαλε αυτή η ιστορία ότι θα φύγουμε και σε αυτό ζήτησα αν υιοθετεί ο κύριος Αναστασίου αυτή την άποψη. Απάντηση πήρατε, είστε ικανοποιημένος στην απάντηση. Διπλωματική. Πάω να πω λίγο για αυτό το οικονομικό. Λέω τώρα λοιπόν αυτή τη στιγμή το επιχείρημα που τέθηκε για την Αντιδημαρχία Οικονομικών. Κύριε Αναστασίου, θα πω δύο παραδείγματα μόνο. Mm-hmm. Δεν θα πω το παράδειγμα του κύριου Μπακογιάννη στην Αθήνα που είναι αντιδήμαρχος οικονομικών. Mm-hmm. Θα πω όπως σας άκουσα εδώ πέρα για το Δήμο Άργους Οριστικού που το θεωρείται επιτυχημένο. Υπάρχει αντιδήμαρχος οικονομικών. Πείτε μου. Δεν υπάρχει. Mm-hmm. Την έχει ο Δήμαρχος. Mm-hmm. Και όχι μάλιστα αυτό. Έχει και αντιδήμαρχο τεχνικών υπηρεσιών. Έχει. Την έχει ο Δήμαρχος. Mm-hmm. Άρα λοιπόν αυτός ο συγκεντρωτισμός που τον θέσατε εσείς δεν είναι έτσι. Είναι θέμα επιλογής. Και τον οποίο θεωρείται έναν πετυχημένο δήμαρχο και ομολογουμένος είναι. Το τελευταίο διάστημα δεν έχει, τουλάχιστον τα τελευταία 2-3 χρόνια, και πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής. Άρα,
Αυτό το οποίο γίνεται στο Δήμο Καστοριάς, αναλόγως πώς θες να πας τα πράγματα, είναι ποιες αντιδημαρχίες θα προσπαθήσεις να κλείσεις ή να ανοίξεις. Κάποτε παραδοσιακά υπήρχε αντιδήμαρχος τουρισμού, πολιτισμού διαφορετικός. Εδώ συγχωνεύτηκαν. Και τι έγινε, υπήρχε η αντιδημαρχία της καθημερινότητας που ανοίξαμε να έχουμε, είναι ο κύριος Λιάμης στην καθαριότητα, ο κύριος Λίτσκα στο πράσινο, και στην αντιδημαρχία της τεχνικής υπηρεσίας έχει μπει ο κύριος Αλβαρίνας για να ενισχύσουμε την καθημερινότητα. Κλείσαν δύο, ανοίξαν δύο. Άρα δεν στέκουν αυτά τα πράγματα. Αλλά ο κάθε, και θα ο κάθε σας δήμαρχος, να το καταλάβουμε, φτιάχνει το σχήμα του. Το σχήμα αναλόγως που θέλει. Για το πώς θα λειτουργήσει καλύτερα ο Δήμος. Σαφώς, αναλόγως που θέλει να δώσει βαρύτητα. Δηλαδή να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα, ναι. Σανούσα. Αν δώσετε τώρα που θα πάτε στο γραφείο έναν ισολογισμό στον κύριο Κορεζίδη, ξέρετε τον αναγνώστη. Να σας ρωτήσω. Πείτε μου. Καταρχήν για την Αντιδημαρχία Οικονομικών. Ναι. Έχετε μια εικόνα. Πότε είχαμε Αντιδήμαρχο Οικονομικών την προηγούμενη πενταετία, τον κύριο Στεριόπουλο. Mm-hmm. Και τώρα είχαμε τον κύριο Κορεζίδη. Πότε είναι καλύτερα τα οικονομικά του Δήμου? Επιαγγελεί τώρα που παραδίδουμε? Προσωπική σας εκτίμηση, αν την έχετε. Αν την έχω. Ναι. Τότε. Τότε ήταν καλύτερα. Βεβαίως. Τέλη του 19 ήταν καλύτερα από ό,τι είναι σήμερα. Να σας δώσω δύο στοιχεία. Δώστε μου να απαντήσω. Λοιπόν. Κλείνω αυτό για τους ισολογισμούς που λέτε και όλα αυτά. Ναι, πάμε για τη ΔΕΙΑΚ. Πείτε μου τι θέλετε. Θέλω λοιπόν να πω ότι οι αντιδήμαρχοι παίρνουν πολιτικές αποφάσεις. Δεν χρειάζεται να είσαι μηχανικός για να είσαι αντιδήμαρχος τεχνικών υπηρεσιών. Ούτε να είσαι λογιστής για να είσαι αντιδήμαρχος οικονομικών. Τις πολιτικές αποφάσεις ορίζουν οι αιρετοί. Την υπόλοιπη διαδικασία την ορίζουν οι υπηρεσιακοί παράγοντες, οι ορκωτοί, το οικονομικό που έχει 20 οικονομολόγους. Πολιτικές αποφάσεις παίρνουμε. Συγγνώμη, εννοείται δεν πρέπει να έχεις μια αντίληψη οικονομικών όταν θα είσαι αντιδήμαρχος. Η αντίληψη οικονομικών. Είναι δυνατόν να το λέτε τώρα αυτό το πράγμα? Μα σας λέω ακριβώς. Δεν πρέπει να έχεις μια αντίληψη οικονομικών θεμάτων. Πρώτον, τι σημαίνει αντίληψη οικονομικών θεμάτων? Έχεις τα βασικά. Να σας πω κάτι. Έχω εδώ την απόφαση. Λοιπόν, ο κύριος Στεριόπουλος ήταν αντιδήμαρχος οικονομικών. Η διάδειμα ήταν 1.700.000 ευρώ μέσα. Έκανε εισηγήσεις για αυξήσεις τελών και δεν περνούσαν. 10%, 5%, τίποτα. Ο κ. Κορετζίδης δεν ήταν οικονομολόγος. Σε εσάς τουλάχιστον αυξήσεις δημοτικών τελών περάσαν κατευθείαν. Θα τα πούμε. Ναι, θα τα πούμε. Έως 60%. Ναι, όχι όμως, πρέπει να πείτε ότι στη δική σας επιχείρηση είναι 30% κάτω από ό,τι παραλάβαμε. Έχετε έναν επαγγελματικό χώρο, βγάλετε το λογαριασμό της ΔΕΗ του 19 και βγάλετε τώρα. Εγώ δεν θα κρίνω τη δική μου επιχείρηση. Όχι, όχι. Το σύνολο των δημοτικών τελών στον Δήμο έχει αυξηθεί από 45% έως 67%. Είναι λάθος. Όχι, δεν είναι λάθος. Ποιος σας το είπε αυτό? Έτσι είναι. Κάντε την πράξη για να το δείτε. Κύριε Αναστασίου. Τα δημοτικά τέλη είναι αυξημένα. Αυξήθηκαν από την ημέρα τα τέλη. Που παραλάβατε, ναι. Από 45% έως 67%. Όχι, αυτό είναι ένα λάθος ο οποίος το λέει. Για πείτε μου τι έχουν μειωθεί. Κύριε Αναστασίου, αν έχετε εσείς ένα προϊόν στο μαγαζί σας που κάνει 100 ευρώ και ένα προϊόν που κάνει 1 ευρώ και βάλετε και στα δύο αύξηση 1 ευρώ. Έτσι, και το 100 γίνει 101 και το 1 γίνει 2. Η αύξηση πόσο είναι? 100%. 100%. Από το 1 στο 2, 100%. Και από το 100 στο 1. 1%. Άρα ο μέσος όρος είναι 51. Όχι. Αυτή είναι η ανάγνωση που κάνουν όλοι τα λένε. Τι έγινε? Ανά περιοχή. Σας λέω. Ανά χωριό, ανά οικία και ανά επιχείρηση. Έχετε δύο προϊόντα λοιπόν που κάνανε 101 ευρώ και κάνουν 103 και η αύξηση, ναι, στο 1 ευρώ βάλαμε άλλο 1, άρα 100%. Στο άλλο βάλαμε 5%, άρα πιάνουμε το μέσο όρο. Άμα ήταν έτσι, ξέρετε τι. Θα βάζαμε σε δύο δημοτικές ενότητες 0, που έχουν 10 παροχές, θα βάζαμε 100% στο άλλο και θα λέγαμε εμείς δεν κάναμε 99%, κάναμε 50%. Αλλά ο μέσος όρος είναι αυτός. Μισό λεπτό. Άρα αυτό το αποτέλεσμα μετράει πόσο επιβαρύνθηκε ο πολίτης, εγώ να το πω, από την αύξηση των δημοτικών τελών. Πάντως, μισό λεπτό, υπάρχει υπόσχεσή σας, κύριε Τσανούσα, για την μείωση των δημοτικών τελών. Κύριε Νατσούλη, να πάμε για την επόμενη μέρα. Να ξεχνιόμαστε λίγο για τα προγράμματα. Όχι, αυτό θα πούμε τι κάναμε. Αλλά υπάρχει ένα αντικειμενικό γεγονός ότι η αύξηση ταμιακά με την αύξηση των τελών ήταν 40%. Μειώσαμε στις 3.000 επαγγελματίες, και εσείς εδώ κύριε Νατσούλη επαγγελματίες είστε, και εσείς και Αναστασίου, δείτε τους λογαριασμούς, αν δεν είναι 30% μειωμένα τα τέλη από ό,τι παραλάβαμε, εγώ αύριο παρετούμε. Βγάλτε το λογαριασμό, είχατε 3,85 και έχετε 3,10. Άρα η μέση αύξηση είναι 26%. Και στο τέλος, λοιπόν, μετά τα έργα ενεργειακά που ετοιμάζουμε, αυτό το 26% θα το επιστρέψουμε στο Δημότη. Αλλά είναι η γνωστή υπόσχεσή σας για μείωση των δημοτικών τελών για την επόμενη πενταετία. Μισό λεπτό μόνο αυτό για να μιλήσω για την οικονομική αντίληψη και ας απαντήσει ο κύριος Αναστασίου συνολικά. Αποφασίζει 20 Αυγούστου, 10 μέρες πριν αναλάβουμε. Δεν κάνει αποδεκτό το αίτημα του κ.
κύριο Αγγελή, καθώς το Διοικητικό Συμβούλιο της Διάδημα βάσει νόμου δεν έχει το δικαίωμα να προβεί σε οποιαδήποτε ενέργεια προς τους παρόχους για απόδοση όχι το οφειλόμενο ποσού. Λοιπόν, αξιοδοτεί το Δήμαρχο Καστοριάς όπως εξετάσει με τη συνδρομή της Διάδημα το ενδεχόμενο εξόφλησης των οφειλών του Δήμου στη Διάδημα μέσω ΣΑΤΑ. Εξουσιοδοτεί το Γενικό Διευθυντή της εταιρείας όπως προβεί σε οποιαδήποτε νόμιμη ενέργεια προκειμένου να αποδοθούν όλα τα λεφτά από τον οφειλή του Δήμου προς τη Διάδημα. 10 μέρες πριν, 1.800. Και να σας πω κάτι. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει χρέος προς τη Διάδημα 0. Τι να το κάνω εγώ που ήταν οικονομολόγος και το χρέος πήγε 2 εκατομμύρια. Πήρατε έκτακτη χρηματοδότηση για τη Διάδημα. Τι έκτακτη χρηματοδότηση, όχι. Από το Υπουργείο Εσωτερικών. Κάναμε την αύξηση. Πήρατε έκτακτη χρηματοδότηση. Όχι, όχι. Αυτό είναι κύριε Αναστασίου, ξυπρόθεσμα. Άρα, τι κάναμε. Κάναμε την αύξηση των τελών, πήγαμε στο Υπουργείο, είπαμε δεν θα ξαναμπούμε μέσα. Είδανε την αύξηση των τελών και μετά επιχορήγησαν το χρέος, γιατί αλλιώς δεν θα το επιχορηγούσαν. Ωραία. Και μην ξεχνάμε ότι η Διάδημα είναι μια εταιρεία με 13 Δήμους. Δεν είμαστε εμείς οι πονηρούλιδες να μην πληρώνουμε και οι άλλοι 13 να πληρώνουν. Σωστό. Δεν είναι. Σωστό. Λοιπόν, κοιτάξτε. Παρέλαβε η σημερινή Δημοτική Αρχή μια επιχείρηση, την ΔΕΙΑΚ, στα 11,5 εκατομμύρια ευρώ περίπου υποχρεώσει το 2019. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, με τον ισολογισμό δημοσιευμένο του 2021, είναι 15 εκατομμύρια ευρώ τα χρέη. Από το 11,5 στο 15 είναι 3,5 εκατομμύρια ευρώ χρέη πάνω. Και στα πόσα χρόνια, στα 4. Από το 19 στο 21. Το 22 ο ισολογισμός, ενώ οφείλατε να τον έχετε δημοσιεύσει, ακόμα δεν τον έχετε δημοσιεύσει. Το 22 ισολογισμός, θα σας ενημερώσω και θα σας θυμίσω, ότι θα περιλαμβάνει και τα χρέη από τις τιμές αυξήσεων ρεύματος στα αντιλοστάσια λόγω της ενεργειακής κρίσης. Όπως καταλαβαίνετε, όταν θα δημοσιευθεί ο ισολογισμός του 22, η ΔΕΙΑΚ θα πλησιάσει τα 19-20 εκατομμύρια ευρώ χρέη. Αυτό όχι σημάζεμα δεν είναι, αυτό είναι κοντεύει να μας μείνει στα χέρια. Το μαγαζί που λέγεται ΔΕΙΑΚ. Λοιπόν. Είναι λάθος η εκτίμηση, θα απαντήσω μετά. Απαντήστε μου, πείτε μου. Θέλετε τώρα. Ναι, όχι, όχι. Να κάνουμε διάλογο. Να κάνουμε διάλογο. Λοιπόν, το 2010, λοιπόν, κύριε Αναστασίου, όταν ήμασταν στη ΔΕΙΑΚ, επί Γάλλιου, όταν ξεκίνησε ο νέος Δήμος, η ΔΕΙΑΚ Καστοριάς δεν χρωστούσε μηδέν. Τι έγινε, έγινε συνένωση. Να πάρουμε το ιστορικό για να ακούσει και ο κόσμος τι γίνεται επιτέλους με τη ΔΕΙΑΚ. Mm-hmm. Έγινε συνένωση. Όταν λοιπόν όλα αυτά τα αντιλιοστάσια από το 2013, γι' αυτό και όλα τα έργα τα έκανε ο Δήμος τότε, έγινε η μετάπτωση των χρεών στη ΔΕΙΑΚ, δηλαδή μπήκανε. Και γιατί δεν είχε μείον, γιατί εισέπρατε τους λογαριασμούς της Καστοριάς, είχε 4 αντιλιοστάσια, ήταν εντάξει. Όταν μπήκαν τα 90 αντιλιοστάσια μέσα όλων των οικισμών, ήρθε ένα χρέος 2 εκατομμύρια. Και αυτό ήταν περίπου. Μισό λεπτό, κύριε Τσανούσα. Ουσιαστικά λέτε ότι φέσωσαν τη ΔΕΙΑΚ ενώ ήταν καθαρή με μηδέν χρέη. Να, η ΔΕΙΑΚ. Όλοι οι πρώην δήμοι και δήμαρχοι που ήταν σε αυτές τις περιοχές πριν τη συνένωση με τα δύο Καστοριάς. Κύριε Νατσούλη, μπήκαν μέσα όλα τα αντιλιοστάσια από τους καποδιστριακούς δήμους. Μα εκείνοι οποία δεν πλήρωναν τίποτα. Όχι, πλήρωναν, αλλά δεν ήταν ανταγωνιστικά. Τι ανταγωνιστικό να είναι ένα αντιλιοστάσιο π.χ. στον Πολυκέρασο που έχει 12.000 ευρώ ή 11.000 ευρώ ρεύμα και έχει 5 παροχές. Μάλιστα. Λοιπόν, αλλά ιστορικό, να πω λίγο το ιστορικό του χρέους και να φτάσω σήμερα και μετά απαντάτε. Εμένα με ενδιαφέρει να απαντήσετε κυρίως το εξής. Ναι. Πόσο το παραλάβετε, πόσο είναι σήμερα. Okay. Να δούμε πώς νοικοκυρεύτηκε που λέτε. Όχι, αυτό θέλω να πω. Θα απαντήσω. Απαντήστε. Λοιπόν, και γιατί χρέος μιλάμε τώρα. Πάμε λοιπόν. Ναι. Πάμε, για να ξέρουν τι μιλάμε. Άρα λοιπόν 2 εκατομμύρια πήρε ο Αγγελής. Όταν έφυγαν, το χρέος ήταν περίπου στα 6-6,5 εκατομμύρια της ΔΕΗ. Και τώρα αυτή τη στιγμή το χρέος είναι στα 11,5 εκατομμύρια της ΔΕΗ. Δεν με αφορά όχι, η ΔΕΗ. Όχι, όχι. Δεν με αφορά η δίκηση χωριστά. Όχι, όχι. Εγώ κοιτάω τη ΔΕΗ ως μια επιχείρηση. Ναι. Πού αλλού χρωστάει εκτός από τη ΔΕΗ. Πείτε μου εσείς, αφού τα ξέρετε. Όχι, μα σας λέω, αυτό προσπαθώ να σας πω. Πείτε άρα μου. Λοιπόν είναι. Να σας απαντήσει ο κύριος Τσανούς. Ναι, να απαντήσω. Γιατί βάλατε το θέμα της ΔΕΙΑΚ. Και φυσικά. Πολύ συζητημένο, ναι, να το απαντήσω. Άρα λοιπόν έχουμε μια διαχρονικότητα στο χρέος που ξεκίνησε από 0, έφτασε στο 11,5 και στα 11,5 εκατομμύρια καταλαβαίνετε, κύριε Αναστασίου, ότι η τόκη, όταν είναι το ποσό 500.000 ευρώ, η τόκη είναι λίγο. Όταν αυξάνει. Είναι, όχι, ακούστε με λίγο, είναι 4 εκατομμύρια χρέος. Τόκη. Πάμε λοιπόν. Αυτό είναι το νούμερο που χρωστάει στη ΔΕΗ σήμερα. Να ρωτήσω κάτι. Σήμερα. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Στο σπίτι σας πληρώνετε ρεύμα. Ναι, κύριε. Ναι, κύριε. Τι ναι. Εκεί δεν το πληρώνετε. Λοιπόν. Εκεί γιατί δεν το πληρώνετε. Πάμε λοιπόν. Αυτό ρωτώ. Γιατί. Ναι, γιατί. Λοιπόν, 11,5 εκατομμύρια. Θα απαντήσω στο τέλος. 11,5 εκατομμύρια λοιπόν είναι το χρέος, εκ των οποίων 4 εκατομμύρια είναι τόκη. Να το καταλάβουμε αυτό. Δεύτερον.
Το έχουμε πει. Α ολοκληρώσω όμως, κύριε Αναστασίου, λίγο μια φράση για να μπορέσουμε να βρούμε μια άκρη. Το δούμε πού το πάει. Τα 4 εκατομμύρια είναι το και τι σημαίνει. Όχι, όχι, όχι. Θα σα το απαντήσω στο τέλος, κύριε. Δεν είναι χρέος. Δεν πρέπει να πληρωθούν αυτά τα ευρώ. Θα σα το απαντήσω. Ποιο θα πληρώσει τα ευρώ αυτά. Θα σα το απαντήσω στο τέλος και υπάρχουν δύο δάνεια τη ΔΕΙΑΚ, το ένα από το 1984. Επί όταν ξεκίνησε το αποχετευτικό, το οποίο αποπληρώνεται, ωραία, και το οποίο γράφεται στον ισολογισμό, και ένα χρέος με ένα δάνειο με το Ταμείο Παρακαταθήκων, το οποίο διαχρονικά τα 13 χρόνια αποπληρώνονται. Άρα λοιπόν, το βασικό δεν χρωστάει, δεν έχει φορολογική ενημερότητα, ασφαλιστική ενημερότητα, δεν χρωστάει πουθενά. Πάμε τώρα το άλλο. Μόνο 20 εκατομμύρια ευρώ. Όχι. Πουθενά. 11,5, αυτή είναι η γάγκρενα της ΔΕΙΑΚ προς τη ΔΕΗ. Αυτό είναι κεντρική και πρέπει να λυθεί κεντρικά. Με ποια έννοια το λέω? Πριν ένα μήνα, εξώδικο στη ΔΕΙΑ Βοΐου. Μισή από το Δήμο. 12 εκατομμύρια. Πριν ένα μήνα, γιατί όλα τον Αύγουστο έγιναν. Στην ΔΕΙΑ Βόλου, 20 εκατομμύρια. Στη ΔΕΙΑ Κοζάνης, 10 εκατομμύρια. Να πω κάτι άλλο. Η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Γιατί η κεντρική κυβέρνηση κρατάει και δεν δίνει στους Δήμους το νερό και τα πληρώνει αυτή με επιχορηγήσεις? Άρα λοιπόν, αυτό το μεγάλο χρέος που υπάρχει, ειδικά σε όσους Δήμους έχουν πάρα πολλούς οικισμούς, πρέπει να αντιμετωπιστεί με τι, με διπλασιασμό του νερού? Όχι. Ξέρετε γιατί? Είναι πολιτική απόφαση της κυβέρνησης, άμα θέλει, να στηρίξει. Να σας πω κάτι, έχουμε έναν υποσταθμό. Αυτό το ακούσαμε. Μισό λεπτό, κύριε Τσανούσα, γιατί θα το διαχειριστεί όποιος και να βγει δήμαρχος. Ναι, ναι. Υπάρχει λοιπόν, και έχει ακουστεί κατά κόρον, μια τουλάχιστον υπόσχεση του αρμόδιου υπουργού προς τους προέδρους των ΔΕΙΑ της χώρας, που έχουν αυτά τα χρέη, ειδικά στη ΔΕΗ, για να τα σβήσει, να τα διαγράψει. Λογικά, ή ο ένας δήμαρχος βγει ή ο άλλος, θα πει καλοδεχούμενη διαγραφή. Δεν φαντάζομαι κανένα να πει. Άρα λοιπόν θέλω. Ότι δεν θέλω να τα διαγράψει. Κύριε Νασούλη, με συγχωρείτε. Θέλω να απαντήσω στον κύριο Αναστασίου όμως, ότι αυτή η υπόσχεση πότε θα έρθει? Να πω κάτι. Και αν είναι πραγματική, κύριε Τσανούσα. Θα δοθεί μια συνολική λύση για όλες τις ΔΕΙΑ. Θέλω να πω στον κύριο Αναστασίου. Την ακούμε καιρό, αλλά δεν τη βλέπουμε. Ότι το χρέος της ΔΕΙΑ δεν. Όπως ξεκίνησε από το 2011, έτσι συνεχίζει. Άρα δεν το συμμαζεύετε. Δεν το συμμαζέψαμε. Άρα όχι, δεν το συμμαζέψαμε. Δεν το συμμαζέψαμε. Δεν θα μπαίναμε στις αυξήσεις του νερού. Άρα μην. Και να ξέρετε ότι πληρώνουμε και ακριβό νερό, έτσι. Όχι, δεν το λέω. Γιατί το λέω? Πληρώνουμε σχετικά με άλλες πόλεις, πληρώνουμε ακριβό νερό. Με ποιους? Με όσους δεν έχουν βιολογικό. Πάρτε να δείτε τιμολόγια από άλλες πόλεις. Μισό λεπτό. Εγώ το παράδειγμα της ΔΕΙΑΚ, να σας απαντήσω. Δεν το έφερα γιατί. Θέλω να σας προσβάλλω σας προσωπικά. Όχι, δεν είναι θέμα προσωπικό. Το έφερα διότι είναι τουλάχιστον προσβολή απέναντι στο δημόσιο αίσθημα να λες ότι συμμαζεύω τα οικονομικά του Δήμου όταν κοντεύει να σου μείνει στα χέρια του ΔΕΙΑΚ. Άρα, κύριε Αναστασίου, όμως για να φτάσουμε. Κύριε Αναστασίου, είμαι και εγώ εδώ, παιδιά, μισό λεπτάκι. Ναι. Κύριε Αναστασίου, εσείς αυτό το χρέος που λέτε ότι είναι κοντά στα 20 εκατομμύρια ευρώ, πώς θα το πληρώσετε? Περιμένοντας να δούμε τον ισολογισμό του 2022. Ναι. Γιατί δεν τον έχουμε δει ακόμα. Ναι, ναι, πώς θα το σβήσετε αυτό, πώς θα το σβήσετε, πώς θα το πληρώσετε τα 20 εκατομμύρια? Πρέπει να δούμε τι χρέος έχει, τι διάρθρωση έχει το χρέος. Σε όλο το, κύριε Αναστασίου. Είναι πράγματα. Ο κύριος Τζανούσας λέει ότι θα το διαγράψει η κυβέρνηση. Εσείς λέτε τι, θα το διαγράψει και η κυβέρνηση? Καλά, λέτε και εσείς. Εξυπακούεται ότι αν το διαγράψει η κυβέρνηση θα είναι καλοδεχούμενο. Αυτό είπα. Αυτό όχι, λέω. Προφανώς. Εγώ δεν είπα κάτι άλλο. Πώς θα το διαγράψετε κι εσείς? Θα πρέπει να το εξορθολογήσουμε αυτό το χρέος. Δεν μπορεί να μείνει έτσι. Δηλαδή δεν μπορεί να παραλάβει μια εταιρεία που χρωστά 20, να την πα να χρωστά 25 και να λε. Μισό λεπτό, κύριε Αναστασίου. Είναι λεπτό ζήτημα. Εάν δεν το διαγράψει η κυβέρνηση, θα βάλετε. Θα αυξήσετε το νερό. Ακούστε με. Μην χάνετε τη γενική εικόνα, πάμε να δούμε το δάσος. Ναι, αλλά με κάποιους πρέπει να το πληρώσουμε. Αφού λέτε πρέπει να πληρωθεί, με ποιον τρόπο θα πληρωθεί? Καταρχάς πρέπει να συμφωνήσουμε και τρεις στο βασικό. Δεν μπορεί να παραλαμβάνεις μια επιχείρηση που χρωστάει 10, να την κάνεις να χρωστάει 15 και να λες τι καλά που πήγα. Με συγχωρείτε, τώρα θα με τρελάνετε. Εντάξει, μένετε όμως μόνο στη ΔΕΙΑ. Όχι, σας. Όχι, μένετε μόνο στη ΔΕΙΑ. Είναι η συνολική αντίληψη που έχω για τα πράγματα της Δημοτικής Αρχής σημερινής. Κάντε, ναι, δεν μπορείς λοιπόν. Εντάξει. Όχι, να απαντήσουμε. Ας κάνω. Γιατί μένετε μεμονωμένα στη ΔΕΙΑ και στο ρεύμα της ΔΕΙΑ. Κάποια στιγμή. Γιατί διάθυμα τι λέει? Κάποια στιγμή σε μια συνέντευξή μου είπα εδώ στον κύριο Νατσούλη, τώρα προεκλογικά. Είπα ότι. Και όλα αυτά τα λέω γιατί θέλω να αιτιολογήσω αυτό. Είπα ότι ο Δήμος Καστοριάς μου δημιουργεί μια αίσθηση ότι λειτουργεί σαν σούπερ μάρκετ. Δηλαδή, είναι ένας δήμος σούπερ μάρκετ, είχα πει επιλέξει. Δηλαδή, να ρίξουμε και 10-15 μέτρα άσφαλτο κάπου, να υποσχεθούμε κανένα 8 μήνες σε κανέναν άνθρωπο να τον πάρουμε. Έχετε εικόνα σας στον τομέα των έργων, είναι ότι ρίξαμε 10-15 μέτρα άσφαλτο. Γιατί απέναντι έχετε τον άνθρωπο που θα έριγνε αυτή την άσφαλτο. Και για τα έργα θα σας πω.
Λοιπόν, να για πάρουμε... τα έργα στο δεύτερο μέρος μετά το διαφημιστικό. Δώστε μου ένα λεπτό να ολοκληρώσω, παρακαλώ. Και εγώ ένα λεπτό να απαντήσω για το χώρο. Λοιπόν, όλο αυτό λοιπόν δείχνει αυτή η λογική και η νοοτροπία η οποία έχετε, ας πούμε, δείχνει μια τσαπατσουλιά. Δηλαδή, είναι όλα να γίνονται και να γίνονται γρήγορα, να δώσουμε λίγα ξύλα, να πάρουμε κανένα οχτάμινο, ξέρεις. Σούπερ μάρκετ Δήμος. Αυτό το λέω. Τα οχτάμινα δεν τα παίρνουμε εμείς. Αυτό... Ναι. Τα οχτάμινα έρχονται μόνο από την κεντρική κυβέρνηση εσείς, με το μέσο ΑΕΠ. Εσείς τα υποφελείστε όμως. Λοιπόν, όλοι, λοιπόν να πω... εμείς τι εννοείται, όλοι οι Δήμοι. Ναι, θέλω λοιπόν να πω. Να μην κάνουμε αιτήσεις να πάρουμε οχτάμινα που πληρώνει η κυβέρνηση. Θέλω να πω. Να πάρετε. Να πάρετε. Εντάξει, τώρα συμφωνήσατε. Λογικά αλλά... και εσείς θα πάρετε. Λέω ότι το υποφελείστε. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πολιτικά εννοείται. Ναι, πολιτικά και. Ο Δήμος Καστοριάς παρεμβαίνει στα οχτάμινα. Μπορεί να επιλέξει ή έρχονται οι λίστες από το ΜΟΑΕΒ. Για πείτε μου. Όχι. Ωραία. Πώς το υποφελείστε, ξέρετε. Όχι μόνο σε επίπεδο οργάνωση. Θα μου πείτε εσείς. Ξέρετε. Λοιπόν, θέλω να πω λοιπόν ότι όταν έλεγα ότι Δημούς Καστοριάς είναι Δημούς Σούπερ Μάρκετ, έχει τέτοια λογική ψηλή κάτι δικού. Εννοούσα αυτά τα πράγματα όλα. Ότι προσπαθείς να πείσεις ότι παρέλαβα κάτι με 10 χρωστά 15 και λες τι καλά που πήγα. Δεν πήγες καλά. Είναι όμορφο να κοιταχτείς τον καθρέφτη, να κοιτάξεις τον δημότη στα μάτια και να του πεις σε αυτό το τομέα πέτυχα. Σε εκείνο πέτυχα. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό να πει. Τελείωσε το λεπτό, ένα λεπτό και από τον κύριο Τσανούση. Να με βοηθήσετε μόνο για να πω στο διαφημιστικό, ένα λεπτό και από τον κύριο Τσανούση. Να πω κι εγώ, το μόνο κομμάτι που άφησε ανοιχτό αυτή η δημοτική αρχή ήταν το χρέος της ΔΕΙΑΚ προς τη ΔΕΗ που ήταν ανεξέλεγκτο λόγω και του ενεργειακού κόστους και περιμένουμε να ρυθμιστεί. Να θυμίσουμε τους απλήρωτους βρεφονηπιοκόμους από το 2007 που τους φέραμε στον οργανισμό. Και ήρθανε και τακτοποιήθηκαν και έχουν μισθοδοσία κανονική. Να θυμίσουμε ότι κλείσαμε το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου για να κάνουμε περικοπές στις μισθοδοσίες αιρετών. Να θυμίσουμε για τη Μακεδνός. Θέλω να μου πείτε ποια είναι η άποψή σας για τη Μακεδνός. Μια εταιρεία που 11 χρόνια την καταλύστευαν όλοι. Γινόταν κακή διαχείριση και πήρε 500.000 και δεν χρωστάει τίποτα. Την καταλύστευαν. Την καταλύστευαν εννοώ πολιτικά. Λέτε κάτι σοβαρό τώρα. Όχι, αυτό, πολύ δυνατό, όχι. Αυτό που λέτε είναι πολύ σοβαρό. Λέω ότι. Στοιχείο ότι κάποιοι ληστεύανε τη Μακεδνός. Την κατά... Πάτσουν εισαγγελέα τώρα. Όχι, εντάξει. Να το πω λάθος. Να πω ότι η Μακεδνός επί 11 χρόνια, όπως τα έδειξε η ιστορία, ήταν μια επιχείρηση που μισθωμένη αποφέρει 250.000 ευρώ στο δημότη και για 11 χρόνια δεν είχε ποτέ κέρδη. Είχε μια χρονιά 30 και 50 χιλιάρικα. Και ήταν μονοπωλιακή επιχείρηση με τα μέσα παραγωγής. Και τώρα τι κάναμε. Τώρα παίρνουμε 240.000 ευρώ το χρόνο μίσθωμα με ανοιχτό διαγωνισμό. Είστε υπέρ ή κατά? Τη δώσαμε με ανοιχτό διαγωνισμό, έτσι δεν είναι? Τη δημοπρατήσαμε. Μη μου το ανοίγετε τώρα αυτό και... το κομμάτι, γιατί. Παίρνουμε 240.000 ευρώ. Θα με βοηθήσετε να πάω στο διαφημιστικό. Ναι. Και αμέσως μετά και Μακεδνός, αλλά και προγραμματικές θέσεις των δύο ψηφοδελτίων. Ο κύριος Αναστασίου λέει: λίγη άσφαλτο ρίξατε και. Τι είπατε άλλο? Όχι, και... είπα ότι είναι ένα δήμο σούπερ μάρκετ. Να μιλήσουμε για τις σχολικές επιτροπές που πληρώσαμε τώρα όλα τα τηλέφωνα από το 2011. Οι οποίες καταργούνται, Ρίστον Παύλο. Σωστό. Έρχεται νέο. Καμία αντίρρηση. Έρχεται αλλά, νέο. Αλλά θα καταργηθούν, προσέξτε. Και όταν θα ενσωματωθούν όλα αυτά στο Δήμο, όπως και το νομικό πρόσωπο. Ο Δήμος θα έχει ΔΕΙΑ και Μακεδνός, τίποτα άλλο. Δεν θα έχει νομικά πρόσωπα. Θέλω να πω, κύριε Νατσούλη, όλη η μεθοδολογία και αυτή η διοίκηση, το να ενσωματώσει το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου με 500.000 ευρώ χρέη που το παραλάβαμε, είναι πολύ διαφορετικό τώρα που το ενσωματώσαμε. Ωραία. Με μηδέν. Λοιπόν, 10 λεπτά έχω ένα διαλυματάκι για να πάμε αμέσως μετά στο δεύτερο μέρος, χωρίς άλλη διακοπή, μέχρι το τέλος της σημερινής μονομαχίας σας. Διαφημιστικό και επανερχόμαστε με Ντίνο Τσανούσα και με Θωμά Αναστασίου. Δεύτερη ώρα λοιπόν για το σημερινό debate. Ο κύριος Ντίνος Τσανούσας από την πλευρά του κύριου Κορεντσίδη και ο κύριος Θωμάς Αναστασίου από την πλευρά του κύριου Γρηγοριάδη είναι εδώ μαζί μας και συνεχίζουμε τη συζήτηση. Ένα υπόλοιπο έχουμε μόνο με τον κύριο Αναστασίου και επιμένουν, βλέπω και οι ακροατές μας εδώ, το πώς θα πληρωθεί και νομίζω ότι πρέπει να συμφωνήσετε με κάποιον τρόπο, ίσως και όλες οι παρατάξεις που θα είστε στο Δημοτικό Συμβούλιο, με ποιον τρόπο θα πληρωθούν αυτά τα χρέη. Εννοείται της ΔΕΙΑΚ. Κοιτάξτε, ο πρώτος τρόπος είναι ο καλοδεχούμενος, νομίζω, από όλους και αυτό που προσδοκούν η σημερινή δημοτική διοίκηση είναι να διαγραφούν με πολιτική απόφαση. Το προσδοκάτε λοιπόν και εσείς αυτό? Προφανώς, γιατί δεν θα είναι καλοδεχούμενο δηλαδή. Αυτό είπα. Ο δεύτερος τρόπος είναι να δούμε, να κάνουμε διαρθρωτική ανάλυση του χρέους που έχει η ΔΕΙΑΚ, να δούμε τι έσοδα έχει, τι έξοδα έχει και να αυξήσουμε τα έσοδά της. Ή αλλιώς να μειώσουμε τα έξοδά της. Πώς θα αυξήσετε τα έσοδα της? Αν περιμένετε να σας πω ότι θα αυξήσω τον λογαριασμό του νερού, κάνετε λάθος. Με τρομάζετε, άμα δεν μπορώ όμως να σας πω ότι θα μειώσω τα έξοδά της.
Τα έξοδα της. Αυτό μπορώ να σου το πω, ναι. Εννοείται με λιγότερους υπαλλήλους ή με λιγότερους μισθούς. Πολύ μεγαλύτερο έλεγχο στις δαπάνες που έχει η ΔΕΙΑΚ σε σχέση με τους προμηθευτές και πώς πληρώνει και τι τιμές πληρώνει, και εννοώ σε σχέση με τον εξορθολογισμό που θα κάνουμε στις μισθοδοσίες μέσα στη ΔΕΙΑΚ. Ωραία. Να πω, δεν, είναι δυνατόν, να σου πω ένα παράδειγμα. Δεν είναι δυνατόν να μπαίνει κάθε χρόνο 2-3 εκατομμύρια μέσα η ΔΕΙΑΚ και να πληρώνουν τα στελέχη της 2,5 και 3 χιλιάρικα. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται πουθενά στον κόσμο. Σε καμία εταιρεία ιδιωτικής φύσεως, σε κανένα μαγαζί σοβαρό, σε καμιά πολυεθνική εταιρεία, ο μάναζερ δεν βάζει μέσα το μαγαζί 3 εκατομμύρια ευρώ και παίρνει ο ίδιος 5.000 ευρώ. Δεν γίνονται αυτά. Απολύεται. Έχει απλά Golden Boys, ΔΕΙΑΚ, δηλαδή, κύριε Αναστασίου. Δεν το ξέρετε. Με ρωτάτε. Όχι, ρωτήστε το. Τι με ρωτάτε. Τον κύριο Τανούσου έχετε. Να πω λίγο όμως γι' αυτό. Εντάξει, τα 2-3 εκατομμύρια, κύριε Αναστασίου, άμα ήταν στα 11 χρόνια θα είχε φτάσει 30. Λέμε λοιπόν. Αυτό τι εννοείται? Το χρέος. Το χρονό. 2-3 το χρόνο, δεν είπατε. Παραλάβατε 11 και μισό, είναι 15 χωρίς το 22. Πόσο είναι? Πόσο είναι? Παραλάβατε 11.500 και είναι 15.050 χωρίς τον ισολογισμό του 22. Τις υποχρεώσεις κοιτάζω. Τις υποχρεώσεις συνολικά. Να πω λοιπόν ποιο είναι, λοιπόν, ποιο εσείς είναι το πλάνο. Κύριε Τσενούς, να μας πείτε κι εσείς. Τα αυξήθηκαν νερό. Λοιπόν, όχι. Ούτως ή άλλως κάναμε μείωση. Πώς θα τα πληρώσεις? Κάναμε μείωση στα κυβικά από το πλαφόν και πάνω από 0,80-0,50. Ποιο είναι το πλάνο? Γιατί το ένα είναι, και είναι αυτό το οποίο δεν λύσαμε, το θέμα του χρέους της ΔΕΙΑΚ προς τη ΔΕΗ που ανέβαινε. Η κριτική που θα μπορούσε να είναι ποια? Κάνατε ενέργειες για να προσπαθήσετε να εξοικονομήσετε ή να συμψηφίσετε πράγματα? Κάναμε. Τι κάναμε? Ξεκινάω πρώτον. Η ΔΕΙΑΚ μετά από πάρα πολλά χρόνια έχει αποθήκη. Δεν είχε αποθήκη. Ο κύριος Τόσκος έχει οργανώσει μια αποθήκη η οποία δεν υπήρχε. Ήταν αυτό που είπε πριν, η διαδικασία με τους προμηθευτές. Μπορείτε να πάτε να τη δείτε. Έχει μια αξία πάνω από 100.000 ευρώ και φέρνει μεγάλη εξοικονόμηση. Δεύτερον, η ΔΕΙΑΚ έχουμε υποβάλει στο Αντώνη Τρίτσης διάφορες προτάσεις ύψους πάνω από 5 εκατομμύρια. Για ποιο? Για να αναβαθμιστούν ενεργειακά τα αντλιοστάσια. Δεν εγκρίθηκαν. Προσδοκούμε, είμαστε στα 11 εκατομμύρια από τα 20, νομίζω θα είναι οι επόμενες εντάξεις. Για την πολιτική απόφαση που είπε ο κύριος Αναστασίου, και όχι μόνο για την ΔΕΙΑΚ Αστοριάς και για όλες τις άλλες, θα μπορούσε η κυβέρνηση να κάνει κάτι πολύ απλό. Στο χώρο που υπάρχει, είτε στον υποσταθμό των υφιστάμενων, είτε ενδεχομένως σε έναν νέο που ενδεχομένως θα γίνει κάποτε, ή να γίνει ένας νέος, να πάρουν χώρο όλες οι ΔΕΙΑ. Υποβάλαμε, έχουμε φωτοβολταϊκά να κάνουμε συμψηφισμό, γιατί αυτό είναι το χρέος. Και εκεί πέρα πάμε σε έναν άγριο καπιταλισμό, κύριε Αναστασίου. Δεν θα το λύσουμε. Όχι, δεν θα το λύσουμε. Για αυτό το θέμα κάπως πρέπει να συμφωνήσουμε. Συμφωνήσουμε ότι η μείωση του ενεργειακού κόστους μπορεί να γίνει με έργα τα οποία έχουν υποβληθεί και με μια πολιτική παρέμβαση, όχι σε θέμα χρέους. Έχεις 100 ΜΒ, δώσε 10 στη ΔΕΙΑΚ. Θέλω να κάνω ένα ερώτημα. Ναι. Μισό λεπτό. Είστε έξυπνος άνθρωπος, δεν είστε, και στην πιάτσα είστε και μηχανικός. Αύριο το πρωί έρχεται η κυβέρνηση και λέει: ΔΕΙΑΚ, υποχρεώσεις μηδέν. Σβήνονται όλα. Σε ένα χρόνο από σήμερα η ΔΕΙΑΚ θα έχει ταμείο ή θα χρωστάει? Το ρεύμα. Ένα ποσό από το ρεύμα. Άρα θα χρωστάει. Ναι. Άρα είναι μια επιχείρηση η οποία αυτό ακριβώς λέμε, δημιουργεί μονίμως χρέη. Λέμε λοιπόν το πλάνο ποιο είναι, κύριε Αναστασίου. Συνεπώς, στη ΔΕΙΑΚ και στον τρόπο τον οποίο. Τι λέτε με τα φωτοβολταϊκά, δηλαδή θα σβήνουμε αυτό το χρέος κάθε χρόνο? Όχι. Η μείωση, το χρέος, η ΔΕΗ περίπου, είναι τη τάξη περίπου των 900.000 ετησίως. Και ένα ποσό αυτό δεν αποπληρώνεται. Αν λοιπόν, όπως όλοι, όπως κάνανε τα φωτοβολτικά συστήματα, μας δίνανε χώρο μέσα στον υποσταθμό και το παιχνίδι χάθηκε κακά τα ψέματα όταν είχε χώρο υποσταθμό. Δεν έπρεπε να εξορθολογήσετε τις δαπάνες ΔΕΙΑΚ. Οι δαπάνες της ΔΕΙΑΚ, δηλαδή, είναι δυνατόν να μπαίνετε στο σπίτι σας μέσα κάθε μήνα, ναι, δεν κόβετε έξοδα? Έτσι δεν κάνει ο σωστός ο νοικοκύρης. Είπατε πριν για τις μισθοδοσίες. Οι μισθοδοσίες, μην ξεχνάτε, η ΔΕΙΑΚ ΑΕ είναι έτσι νομικό πρόσωπο και υπάγεται και σε ειδικό καθεστώς. Δεν μπορείς να πας να κάνεις ό,τι θέλεις. Τι εννοείτε, δεν μπορείτε να μειώσετε μισθό? Μπορείς να πάτε να μειώσετε τους μισθούς στο Δημαρχείο. Εννοείται ότι δεν μπορείτε τον μάνατζερ της εταιρείας, ο οποίος δεν φέρνει τα οικονομικά αποτελέσματα που πρέπει. Μιλάτε τώρα συγκεκριμένα για τον μάνατζερ της εταιρείας ή για τα 18 κύριε άτομα Τσανούσα, που είναι το μόνιμο προσωπικό? Κύριε Τσανούσα, μιλάω για την αντίληψη που έχετε σχετικά με το τι είναι επιτυχία και τι είναι αποτυχία. Εντάξει, δεν αυτό είναι προσωπική σας. Δεν είναι κακό να κοιταχτούμε στα μάτια και να πείτε στον κόσμο ότι, παιδιά, με τη ΔΕΙΑΚ αποτύχαμε. Όχι, αποτύχαμε. Περιμέναμε. Έχουμε αποτύχει. Να σας πω πότε θα αποτυχάναμε.
Θα αποτυχάναμε άμα δεν είχαμε υποβάλει πουθενά τίποτα για να κάνουμε έργα να μειώσουμε το κόστος. Είπαμε πριν για το φωτισμό, κύριε Αναστασίου. Δηλαδή τώρα εσείς, τους βλέπετε τους λαμπτήρες που μπαίνουν. Δηλαδή τώρα εσείς, κύριε Νατσούλη, έχετε πιστεί ότι το παραλάβαμε 10 εκατομμύρια. Έχει εγώ πάει μόνο το νερό. Εγώ λέω μόνο ένα το πράγμα. Νερό να μου αυξήσετε και οι δυο. Συγγνώμη, εσάς αυτό μόνο σας αφορά. Μας αφορά πάρα ότι πολύ. Κοντεύει, αυτό, ναι, ότι κοντεύει να μας μείνει το ΔΕΙΑΚ στα χέρια, δεν το βλέπετε. Καλά, τώρα εσείς πιστεύετε ότι δεν μπορεί να μας. Χρωστάμε 20 εκατομμύρια στη ΔΕΗ. Πιστεύετε ότι η ΔΕΗ θα μας κόψει το ρεύμα και δεν θα έχουμε νερό. Ξέρετε πόσο αναμένεται ολοκληρωθεί. Απλά πρέπει με κάποιον τρόπο να σβήσει. Μόλις ολοκληρωθεί το έργο της σύνδρευσης. Να πω λίγο για το νερό της σύνδρευσης. Γιατί υπάρχουν, κύριε Τσανούση και κύριε Αναστασίου. Οι άνθρωποι συνεπείς πληρώνουν. Πάτε να δούμε τι, και προσωπικά να δείτε αν χρωστάμε κανένα λογαριασμό. Είναι έτσι τα πράγματα όμως συνολικά? Ή υπάρχουν οι συνεπείς και υπάρχουν και οι άνθρωποι που συστηματικά δεν πληρώνουν τους λογαριασμούς? Να πω κάτι, στον και αν αυτοί επιβαρύνουν πολύ στο έλλειμμα της ΔΕΙΑΚ σήμερα. Και να είμαστε λίγο εκεί καθαροί. Εντάξει, δεν ξέρω τα ακριβή νούμερα. Ξέρω όμως ότι στον ισολογισμό που λέει ο κ. Αναστασίου της ΔΕΙΑΚ υπάρχουν και απαιτήσεις, οι οποίες είναι πάνω από 4,5 εκατομμύρια διαχρονικά, έτσι. Και φυσικά εκεί πέρα η ΔΕΙΑΚ έχει κάνει ένα πλάνο είτε ρυθμίσεων. Δεν πληρώνει συνεπείς μια ζωή τις χασούρες των είτε άλλων. Είτε επιχειρήσεων και την μεγάλων. Των άλλων. Εντάξει, κύριε Νατσούλη, ζούμε και σε μια πόλη που τα πράγματα είναι δύσκολα πλέον. Εντάξει, δεν μπορεί, δεν λέω μπορείτε για να πάτε να κόψετε το νερό. Να μην παρεξηγηθώ. Δεν λέω για τις περιπτώσεις. Κύριε Τσανούσα, δεν λέω για τις περιπτώσεις που πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ανάγκη και τα 20 ευρώ να πάνε να τα πληρώσουν. Δεν μιλάω για αυτούς. Μιλάω για τους συστηματικούς. Που ξέρουν ότι δεν θα τους κόψετε το νερό. Και στο τέλος της τριετίας θα ψηφίσουν κιόλας. Στο τέλος το πληρώνω εγώ, δηλαδή, και το νερό αυτού. Όχι, στο τέλος της τριετίας θα ψηφίσουν κιόλας, Κορετζίδη. Γιατί το ρυθμίσαμε. Εντάξει τώρα, άμα μιλάτε για επιχειρήσεις, διάφορες μονάδες, οι οποίες μέσα σε αυτή την πενταετία υπήρχε κρίση και δημιουργούνται και κάποια χρέη και τα ρυθμίζουμε στις 10 ώρες. Ούτε και για αυτές τις περιπτώσεις μιλάω για τα ρυθμισμένα. Ούτε για αυτές. Μιλάω για τους συστηματικούς. Για διαγραφές. Τι διαγραφές? Υπάρχουν. Όχι. Διαγραφές. Θα πάω εγώ να διαγραφώ. Θα πάει Αναστασίου, θα εσείς, να διαγράψουμε τα χρήματα. Εσείς θα τα πάρετε τα χρήματα από τους συστηματικούς κακοπληρωτές. Η προσπάθεια που θα γίνει θα είναι καταρχάς αυτή. Δηλαδή θα πρέπει αυτό το πράγμα κάπως να μπει σε μια τάξη. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, νομίζω, είναι, και θα το κάνουμε και σημερινή, είναι να πάμε να δούμε αν οι συνδέσεις νερών αντιστοιχούν στις συνδέσεις με το νέο δίκτυο, φαντάζομαι ότι αυτά θα λυθούν τα πράγματα. Αντιστοιχούν στις συνδέσεις ρεύματος. Ναι, με το νέο γιατί δίκτυο εδώ, ελπίζω αυτή η ιστορία έχουμε, να λήξει. Γιατί εδώ έχουμε ζήσει 18.000 χελώνες και 12.000 συνδέσεις όχι, νερό. Όχι, όχι, δεν είναι αυτό το νούμερο. Το νούμερο είναι 19.000. Όχι, στο παρελθόν, δεν το λέω για σας. Όχι, όχι, τώρα είναι, το έχουμε δει, κύριε Αναστασίου. Είναι 19.000 παροχές ρεύματος, 16.000 στα ρολόγια της ΔΕΗ. Δηλαδή είναι δυνατόν, κύριε Νατσούλη, να υπάρχει κάπου να έχει ρεύμα να μην έχει νερό? Ναι, υπάρχουν, ξέρετε που είναι, κύριε Αναστασίου, διάφορα. Είναι δυνατόν? Να σας πω που είναι. Είναι διάφορα αντλιοστάσια και διάφορες. Σε όλο τον κάμπο, Πολυκάρπη, Μαύροβο κτλ. Όλοι αυτοί που έχουν κάποιες πομόνες. Ναι. Αυτοί και δεν έχουν νερό. Εκεί υπάρχει ρεύμα, δεν υπάρχει νερό. Ναι, ναι, ναι. Είναι 3.000 αυτά. Όχι, όχι. Να συμφωνήσουμε ότι υπάρχουν διάφορα κατά καιρούς. Δεν υπάρχει περίπτωση, υπάρχουν. Ναι. Υπάρχει. Να δούμε όμως και κάτι άλλο. Να τους βρούμε λοιπόν. Να δούμε όμως και κάτι άλλο. Δεν τους βρούμε. Με το νέο δίκτυο λογικά θα τους βρούμε όμως. Να πούμε, κύριε Νατσούλη, και κάτι άλλο όμως. Με το νέο δίκτυο θα τους βρούμε, κύριε Τσάνουσα. Με το νέο δίκτυο και με το έργο της ΔΕΙΑΚ που έχουμε, με τα έξυπνα ρολόγια και όλα αυτά, θα τους βρούμε. Αλλά να πω και κάτι άλλο. Η μείωση και πάρα πολλά κλείσαν. Δηλαδή βλέπουμε τις παροχές της ΔΕΗ πόσο έχουν πέσει από το 2011 μέχρι το 2023 διαχρονικά, λόγω είτε επειδή ο κόσμος έχει φύγει είτε κλείσαν επιχειρήσεις. Τώρα, μια και είπαμε επιχειρήσεις, ο Δήμος τα έχει, επαναλαμβάνω, ΔΕΙΑΚ και Μακεδνός. Για το Μακεδνό... Όποιος και να βγει, για το Μακεδνός μια κουβέντα λοιπόν. Για το Μακεδνός, γιατί ο κύριος Τσανούσας μιλάει. Μην είστε τόσο σίγουροι για την Μακεδνός. Δεν είναι μόνο το λατομείο. Το ξέρω. Είναι χίλια δυο άλλα πράγματα. Το ξέρω. Αλλά για το Μακεδόνιο, γιατί να μην είμαστε σίγουροι? Δεν ξέρω, γιατί ακούγονται πράγματα τα οποία δεν είναι καλά. Δηλαδή, ακούγονται πράγματα τα οποία έχουν φτάσει στην εισαγγελία, ελέγχεται ο τρόπος λειτουργίας, ελέγχεται το παρελθόν, ελέγχεται το παρόν. Και πρέπει να έχουμε μια ενημέρωση επί τούτου. Δεν υπάρχει καμία ενημέρωση. Το ξέρουμε, το έχουμε πει και στον Συμβουλίο το Δημοτικό. Και η κυρία Σπύρου που είχε κάνει διάφορες ερωτήσεις. Ότι υπάρχει ελέγχεται μια πενταετία από το 2015 στο 2019 που είχε ζημιογόνες χρήσεις. Και τι γίνεται με αυτές τις ζημιογόνες χρήσεις? Η Μακεδνός σήμερα έχει περάσει το 22 σε κερδοφορία, οπότε νομίζω και το 23. Δεν αλλά... τίθεται θέμα λειτουργίας, γιατί νομίζω ο νόμος λέει ναι. Τρεις ζημιογόνες κλείνεις. Εντάξει, να πω, κύριε Νατσούλη, όμως τρεις ζημιογόνες σε όλες τις δημοτικές επιχειρήσεις. Ναι. Ενδεχομένως. Δεν ξέρω ακριβώς τι θα γίνει. Αν ίσχυε ο νόμος από το 2015. Όχι, όχι, κύριε Τσάνο, μισό λεπτάκι. Αν ίσχυε ο νόμος. Γιατί από το 2015 μέχρι το 2019 που ήταν ζημιογόνες, λέτε.
Εσείς το λέτε έτσι. Όχι, δεν θα ο έλεγχος που γίνεται. Ναι, τι λέει, ναι, δεν θα πρέπει να κλείσει λοιπόν το 15 έως 19. Θεωρητικά, άμα είχε 15, 16, 17, θεωρητικά θα μπορούσε ενδεχομένως να κλείσει. Αλλά δεν το γνωρίζω ότι είναι όλες ζημιογόνες ή αν κάποιες είναι μηδενικές. Να μην είμαι σίγουρος. Τα μηδενικές δεν πιάνετε. Αυτά τα στοιχεία τα έχει Μακεδονός. Ποια είναι η ουσία όμως. Η ουσία ποια είναι. Η ουσία είναι ότι το 22 και το 23 η Μακεδονός γύρισε κερδοφορία. Αυτό είναι το σημαντικό. Κύριε Στασίου, θέλετε μια Μακεδονός με κερδοφορία, μηδενική, σαν το παρελθόν, τι θέλετε. Πώς τη σκέφτεστε τη Μακεδονός. Η Μακεδονός, επαναλαμβάνω, είναι από το Καραβάκι, θα είναι από το Καραβάκι μέχρι τη Σπηλιά και το Ενιδρίο, μέχρι και το Λατομείο, μέχρι τα πάντα πια. Για να σας πω Λιμναίος, οικισμός κτλ. Για να σας πω τι θέλω, πρέπει να δω την οικονομική κατάσταση της Μακεδονός. Πρέπει να δω τις υποχρεώσεις. Μα σας λέω και ο Σανούς σας είναι... όχι, το λέμε. Θα πάει, θα δει ότι δεν υπάρχουν υποχρεώσεις. Λοιπόν, ναι. Αυτό είναι το νούμερο. Πρέπει λοιπόν να ξέρεις... Σας το ορκίζετε. Όχι, λοιπόν, μπορεί να πάει να το δει. Όχι, δεν θα το ορκίσει το ακυρά. Πρέπει λοιπόν να ξέρεις... Το ξέρουν όλοι. Πρέπει λοιπόν να ξέρεις τι παραλαμβάνεις για να μπορείς να προγραμματίσεις. Ναι. Έτσι, είναι βασικό. Να συμφωνήσουμε. Λοιπόν, από εκεί και μετά, φυσικά η επιδίωξη όλων είναι να είναι μια Μακεδονός η οποία θα παράγει πλούτο, θα κερδίζει. Δεν θα είναι ζημιογόνα όπως είναι στην προηγουμένη περίπτωση η ΙΑΚ. Λοιπόν, και θα μπορεί να συνεισφέρει τα μέγιστα στην ανάπτυξη του τόπου. Και αυτή τη Μακεδονία. Μια διευκρίνηση μόνο για το Λατομείο, κύριε Σανούσα. Η σύμβαση που έχετε με τον ιδιώτη, ο οποίος έχει μισθώσει το Λατομείο, δεσμεύει και τις επόμενες διοικήσεις που θα έρθουν για τα επόμενα χρόνια μέχρι τα επόμενα 50 χρόνια. Δεν είναι 50 χρόνια. Πόσα είναι? 20 χρόνια. 20 χρόνια. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε για τη Μακεδονία. Η Μακεδονός που είχε το περιουσιακό στοιχείο, το Λατομείο, πλέον έχει μία πρίκα 250.000 ευρώ. Ωραία. Έχει λοιπόν όλες αυτές τις δομές τις τουριστικές και καλό είναι, κύριε Αναστασίου, θα το δείτε και μέσα όταν θα είστε στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι πρέπει να υπάρχει μία ανώνυμη εταιρεία για να μπορεί τουλάχιστον τα πράγματα τα τουριστικά να τα τρέξει πολύ πιο γρήγορα. Ναι. Τι θα γινόταν άμα έκλεινε, θα έτρεχαν μέσα από τις διαδικασίες του Δήμου που θα ήταν πιο δύσκολο. Νομίζω ότι σίγουρα τη θέλουμε. Μια ΑΕ τη θέλουμε. Πήραμε λοιπόν. Και μια ΑΕ η οποία ξεκινάει με μια πρίκα. Έτσι, τώρα, γιατί άρα είναι δεσμευμένες οι επόμενες δημοτικές αρχές για 20 χρόνια ότι με αυτό θα λειτουργήσουν. Νομίζω, να κάνουν κάτι άλλο. Νομίζω ναι, τώρα δεν ξέρω από εκεί πέρα. Ενοικιάστηκε λοιπόν η Μακεδονός. Όχι η Μακεδονός, το Λατομείο. Το Λατομείο, για 240.000 ευρώ το χρόνο. Ναι. Ωραία. Αυτό έγινε πέρυσι, έτσι δεν είναι? Βέβαια, πήγε στα δικαστήρια κάποια στιγμή, νομίζω είχε. Εντάξει, ο διαγωνισμό τότε υπήρχαν διάφορα θέματα. Ο δεύτερος μειοδότης πήγε. Ωραία. Άρα λοιπόν παίρνουμε εμείς από έναν ιδιώτη, δεν χρειάζεται να τα πούμε τώρα τα ονόματα, 250.000 ευρώ το χρόνο και ο άνθρωπος αυτός λειτουργεί το Λατομείο. Συν κάποια ανταποδοτικά χαρή. Μπορείτε να μου πείτε σε αυτό το χρονικό διάστημα τι έχουμε αγοράσει εμείς από το Λατομείο που νοικιάσαμε? Τι έξοδο έχουμε κάνει εκεί? Τι έχουμε πληρώσει ως Δήμος? Στο Λατομείο. Ναι. Αγοράσαμε τον άνθρωπο αυτόν κάτι ως Δήμος εμείς. Ετησίωση συμβάσεις που είχε ο Δήμος διαχρονικά, όλα τα χρόνια, ήταν 20.000 το χρόνο. Δηλαδή, για χαλίκια. Ναι, τα οποία τα πληρώναμε. Έτσι, αν εννοείται αυτό. Όχι, τώρα λέω, τα παίρνετε τζάμπα. Όχι, λέω. Από τότε που την ενοικιάσαμε το Λατομείο, τι έχουμε δώσει στον άνθρωπο αυτόν εμείς ως Δήμος, στον ιδιώτη? Τι έχουμε πάρει, πόσο του έχουμε δώσει στον άνθρωπο αυτόν? Περίπου. Στα δύο χρόνια μία σύμβαση 18.000 ή 20.000 ευρώ για αδρανή. Αυτό. Δηλαδή αυτά έχει πληρώσει ο Δήμος πίσω στον ιδιώτη αυτόν. Τα έχουμε αγοράσει, ναι. Εντάξει, και το Λατομείο τα παίρνουμε. Αυτά... Ο Δήμος Καστοριάς. Αυτά θα μπορούσαμε να τα παίρνουμε και τζάμπα λίγο σαν ανταποδοτικά που είπατε, κύριε Τζανούσα. Ναι, παίρνουμε και 15.000 ευρώ ανταποδοτικά. Είναι περίπου 1.000 τόνοι, άμα θυμάμαι καλά. Μάλιστα, για τη Δημοτική Ενότητα Μακεδονός. Οι προμήθειες του Δήμου, αλλά να πω και κάτι έτσι τώρα, μια και το θίξατε αυτό. Το 2017 και το 2018 δηλαδή συνέβαιναν και αυτά. Ο Δήμος Καστοριάς πλήρωνε τα χαλίκια που αγόραζε από τη Μακεδονός. Πληρώναμε και το 2017 και το 2018 ο Δήμος πλήρωνε 20.000 στη Μακεδονός. Απλά τα πλήρωνε με 7 ευρώ όταν η ΔΕΙΑΚ, ο Δήμος Άργους, όλοι τα αγοράζαν με χαμηλότερες τιμές. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, κύριε Αναστασίου, εσείς θα αλλάξετε κάτι, θα προσπαθήσετε, πώς τον ακούτε τον τρόπο αυτόν? Όταν δεσμεύεσαι με σύμβαση υπογραφής, ο Δήμος έχει συνέχεια την πολιτική και ιστορική και οικονομική. Αυτό είναι το ένα το κομμάτι, το δεσμευτικό, το νομικό. Το άλλο, σαν φιλοσοφία, ειλικρινά, κύριε Αναστασίου, σαν φιλοσοφία, θα πιστεύατε, σαν πολιτική απόφαση. Γιατί στο τέλος η ενοικίαση να το δουλέψουμε ήταν μια πολιτική απόφαση. Ναι, γιατί έγινε πολλής λόγος γι' αυτό, κύριε Αναστασίου, θα το θυμάστε νομίζω και εσείς, κύριε Τσανούσα, αν έπρεπε να το λειτουργεί ο Δήμος ή να πάει.
να νικήσει σε ιδιώτη. Πιστεύατε ότι θα απέφερε περισσότερα έσοδα? Διαχρονικά, εγώ δεν το κοιτάμε τώρα για μία διοίκηση συνολικά. Έχουν αποδειχθεί με τους αριθμούς, όπως είπατε, τα νούμερα, πρέπει να τα σεβόμαστε. Τουλάχιστον όλοι οι ισολογισμοί από το 2011 μέχρι το 2019, κανένας ισολογισμός δεν έδειξε μια φορά κερδοφορία 240.000. Mm-hmm. Ήταν από 0 ως 50, ως 80 κτλ. Mm-hmm. Σαν φιλοσοφία, κύριε Στασίου, με λίγα λόγια και πιο απλά. Με την ίδια λογική. Θέλετε τον Δήμο και επιχειρηματία ή όχι, κύριε Στασίου? Σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να είναι και επιχειρηματίας ο Δήμος, ναι. Πρέπει να λειτουργεί με τέτοια κριτήρια ιδιωτικοοικονομικά. Γιατί αν πάμε στη λογική της απόλυτης ιδιωτικοποίησης των πάντων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, και λοιπόν. Χώρησης και είναι σε αυτές που λέτε. Κοιτάξτε, να δείτε, πρέπει να δω τη σύμβαση. Δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν μπορείτε να απαντήσω. Αν δεν δω τη σύμβαση. Και λογικό. Και την δέσμευση τη σύμβαση. Ωραία. Πρέπει να είναι υπόλοιπη. Αν δεν το έχετε δει, νομίζω ότι σωστά απαντάτε. Δεν μπορώ να απαντήσω. Σωστό. Είναι το σωστό, νομίζω. Σωστό. Πάμε λίγο προγραμματικά. Ο κ. Αναστασίου Γετζανούσα λέει λίγη άσφαλτο από εδώ και λίγο πασπάλιμα από εκεί. Αυτό κάνατε γιατί είστε και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος γι' αυτά. Εντάξει, θέλω και να... κάτι οχτάμινα είπα από εδώ. Και κάτι οχτάμινα είπατε. Και κάτι ξύλα, και κάτι ξύλα δίνουμε για να βγάλουμε το χειμώνα ο κόσμος. Να πάρουμε κάποια ψηφαλάκια. Κύριε Αναστασίου, σε έναν άνθρωπο που δεν έχει να περάσει το χειμώνα, ο Δήμος είναι άσχημο να δίνει μια φορτωσιά ξύλα? Δηλαδή, όχι είναι, καθόλου. Εντάξει, ξέρετε, ποιο είναι, ξέρετε ποιο είναι το σωστό. Μισό λεπτό, μόνο επί αυτή τη δημοτική αρχή. Το σωστό είναι. Φαντάζομαι όχι. Το σωστό είναι να κάνει μια συνεννόηση ως Δήμος με το δασαρχείο, ναι, να ξέρεις ποια ξύλα. Υπάρχουν και τα δημοτικά δάση, λοιπόν, οπότε μάλλον από εκεί δεν δίνεται. Ωραία, να ξέρεις ποια ξύλα πρέπει να κόψεις και να το κάνεις και να κάνεις μια διαδικασία ως Δήμος διαφανή, ούτως ώστε να ξέρεις πού τα δίνεις και με ποιον τρόπο τα δίνεις. Και όχι για να εργαλοποιήσει. Συγγνώμη, όχι για να... δεν ξέρουμε. Εντάξει, τώρα που έχουν πάει τα ξύλα. Να ολοκληρώσω. Και όχι για να πας σε εργαλειοποίηση για να πάρεις ψήφους. Αυτό λέω εγώ. Μάλιστα. Δηλαδή, κύριε Αναστασίου, να γίνει με διαφάνεια. Μισότητα, τι λέτε, κύριε Αναστασίου, ότι αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πού πήγαν τα ξύλα? Οι σακούλες που μοιράζονται τώρα το Πάσχα και τα λοιπά, από το ΤΕΒΑ και τα λοιπά, αυτά όλα είναι εγγεγραμμένοι συμπολίτες μας. Με τα ξύλα επίσης, όσα ξύλα υπάρχουν. Υπάρχει πάνω στην κατάλογος που έχουν πάει. Ο κατάλογος για αυτούς, τέλος πάντων. Και φαντάζομαι ότι αυτός ο κατάλογος θα είναι για τις ανάγκες του κόσμου. Εντάξει. Που να έχει να πάρει. Και επίσης ο Δήμος. Όχι για να πάρετε ψήφους. Εντάξει τώρα. Αυτό νομίζω ότι. Αναστασίου. Και νομίζω ότι δεν είναι το θέμα της επόμενης μέρας. Ωραία. Προγραμματικά λοιπόν για αυτά που ανέφερε, ειδικά για τις ασφαλτοστρώσεις. Προγραμματικά πώς κρίνετε και την. Θα μου πείτε, μπορώ να κρίνω τον εαυτό μου? Γιατί εγώ τα διαχειρίστηκα. Αλλά και πρέπει να είναι... το κρίνει. Δεν πρέπει να μας πει. Δεν πρέπει να μας πει για τον εαυτό του πέντε πράγματα. Να μας πει. Εννοώ για τη δουλειά του, έτσι. να μας πει λοιπόν. Οι αριθμοί λένε την αλήθεια, υπό αυτή την έννοια. Κοιτάξτε, το έχω ξαναπεί, το έχουμε πει και εδώ, ότι ήταν μια δύσκολη περίοδος γιατί ήμασταν με την πλάτη στον τοίχο, με την έννοια ότι τελειώνει η προγραμματική περίοδος 31 Δεκεμβρίου τώρα. Ναι. Η επόμενη δημοτική αρχή θα έχει όλο το χρόνο να ξεκινήσει να σχεδιάσει την επόμενη δημοτική αρχή που τελειώνει το 2030. Άρα λοιπόν έπρεπε να κινηθούμε, κινηθήκαμε γρήγορα, ήμασταν παρόντες στις προσκλήσεις. Τώρα ακούω τώρα. Ας απαντήσει και ο κ. Σάστρη. Μισό λεπτό. Οι ενεργειακές αναβαθμίσεις γίνανε πέρυσι. Δεν έγιναν προεκλογικά. Έγινε προεκλογικά η Ορεστίων. Ένα έργο, 1 εκατομμύριο από το ΕΣΠΑ. Να μου πείτε ότι πήγα, έριξα στη γειτονιά του κυρίου Αναστασίου εκεί, βούλωσα μια λακκούβα για προεκλογικά, να το καταλάβω. Αλλά έργα εκατομμυρίων από το ΕΣΠΑ που πληρώνονται και είμαστε δεσμευμένοι να τα κλείσουμε 31 Δεκεμβρίου. Έγιναν προεκλογικά. Λέμε, το κτίριο του Χριστόπουλου. Έτσι. Θα ξεκινήσει μετά η επόμενη δημοτική αρχή. Την υπογράψαμε τη σύμβαση. Δεν θα το κάναμε εμείς αν μπορούσαμε τον προηγούμενο χρόνο. Τα έργα έγιναν. Είμαστε πολύ. Εγώ είμαι ικανοποιημένος και μπορούμε να κοιτάξουμε τους δημότες στα μάτια. Κάναμε 44 δημοπρατήσεις ύψους 30 εκατομμυρίων ευρώ. Έχουμε υποβάλει και άλλες προσκλήσεις. Ξεμπλόκαραν έργα και η επόμενη μέρα θα έχει ακόμα περισσότερα έργα, μιας και τώρα ξεκινάει η καινούργια προγραμματική περίοδος. Ο φωτισμός, που είμαστε ο πρώτος Δήμος που περνάει από τους 4 της Δυτικής Μακεδονίας. Τι είναι, προεκλογικά τα βάλαμε? Πρέπει να κλείσει το έργο 31 Δεκεμβρίου. Και από εκεί θα έρθει η εξοικονόμηση που είπαμε για τους δημότες. Το ενεργειακό είναι ένα θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί γενικότερα. Και για το τι έρχεται από τον καθένα ξεχωριστά στην επόμενη ενότητα. Αλλά κύριε Αναστασίου, ακούτε τον κύριο Τσανούσα. Εσείς λοιπόν πώς τον κρίνετε? Έκρινε τον εαυτό του. Θα σας πω. Λοιπόν, κύριε Τσανούσα, είναι αλήθεια ότι τη ΣΑΤΑ του 21 και του 22 την κρατήσατε για τα έργα του 23? Όχι. Όχι. Να σας πω. Όταν λοιπόν μαζευτήκαμε όλοι οι πρόεδροι, και ξέρετε, όλοι οι πρόεδροι ήταν ανεξάρτητοι, δεν ήταν κανένας ούτε με το συνδυασμό. Μόνο η κυρία Κουράκλη ήταν υποψήφια του. Όλοι οι άλλοι ήταν ανεξάρτητοι. Είχαμε πει για πρώτη φορά να μην κάνουμε ό,τι θέλει ο Τσανούσας,
να, μην, να κάνουν ό,τι θέλουν οι πρόεδροι. Mm-hmm. Κάναμε μια κατανομή. Δημοπρατήσαμε λοιπόν στην πρώτη φάση τα έργα γύρω στις 200.000 με το ποσό που αντιστοιχούσε. Έργα τα οποία εκτελέστηκαν το 22. Είδαμε όμως, κύριε Αναστασίου, ότι το σύστημα πάει πολύ αργά. Γιατί όταν κάνεις μια δημοπρασία του 20 και του 21 εκτελείται, το σύστημα έχει αδράνεια. Άρα είπαμε, θα πάμε 21-22 τα δύο χρόνια μαζί, διπλάσιο το ποσό, mm-hmm. πάμε, το έργο δημοπρατήθηκε το 22, συμβασιοποιήθηκε Μάρτιο του 23 και εκτελείται τώρα. Αυτά τα έργα τα έχουν οι πρόεδροι στο πρόγραμμά τους από το 21 και από το 22. Mm-hmm. Και να πω και κάτι, κύριε Αναστασίου, το ξέρετε καλύτερα. Και μιας και είπαμε για διαφάνεια, για αναθέσεις. Ιστορικά στην τεχνική υπηρεσία όλα τα έργα γινόταν με απευθείας αναθέσεις. Εγώ είμαι περήφανος που το έργο της ΑΠΑ δημοπράτησα 3 έργα ύψους 1 εκατομμυρίου mm-hmm. και δεν έκανα 200 αναθέσεις των 5.000 ευρώ. Ωραία. Και να τις κάνει όπου θέλει ο Τσανούσας, στον κολλητό του, ωραία. Για να πάει να βάλει άσφαλτο που θέλει. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο θέλω τώρα. Το αντλιοστάσιο εδώ κάτω στην. Φανφλίτ, από κάτω μεριά. Το αντλιοστάσιο. Της ΔΕΙΑΚ. Ναι. Έχει άδεια από την κτηματική υπηρεσία. Δεν το γνωρίζω αυτό. Θα σας απαντήσω εγώ. Νομίζω ότι όμως υπάρχουν, θα σας απαντήσω εγώ. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα που μπορείς να διορθωθείς. Θα σας απαντήσω. Δεν έχει άδεια. Νομίζω όμως, μισό λεπτό να σας πω κάτι. Έχει, μισό λεπτό. Έχει περιβαλλοντολογική μελέτη επιπτώσεων. Είναι γυαλός, είναι δίπλα στη λίμνη. Εμείς το κάναμε. Έχει. Ποιος το κάνει το αντλιοστάσιο. Απαντήστε μου. Όχι. Έγινε πριν από αυτή τη δημοτική αρχή. Θέλω να ξέρω. Έγινε πηγαίνει Κορεντζίνη. Ναι, δημιουργήσατε το θεσμικό πλαίσιο αυτό. Ίσα-ίσα, να σας ώστε να λυθούν αυτά τα ζητήματα. Αυτό είναι η μεγαλύτερη τομή που κάναμε. Είναι πολλά. Οι σχέσεις Δήμου με την κτηματική είναι ένα κεφάλαιο από μόνο. Μισό λεπτό να απαντήσω ένα κύριε Νατσούλη σε αυτό για να μην. Είναι πολλά. Ξέρετε, όχι, λίγο να το πω και αυτό. Θα απαντήσετε όλοι. Αλλά οι σχέσεις Δήμου και κτηματική πρέπει να είναι πεντακάθαρες με την έννοια πια. Ετοιμάζεται σύμφωνα με τα προγράμματα, νομίζω και εσείς νομίζω το λέτε, κύριε Αναστασίου. Ετοιμάζονται. Κύριε Νατσούλη, να πω για το θεσμικό πλαίσιο. Στην νότια και βόρεια παραλία, στις πλατείες που γειτνιάζουν με τη λίμνη, υπάρχει ο Κορμοράνος, υπάρχουν τα ψαράδικα. Πρέπει να λυθούν πολλά θέματα την επόμενη πλατεία. Να βοηθήσω λίγο, κύριε Νατσούλη. Να βοηθήσετε. Πρώτον, το αντλιοστάσιο αυτό δεν έγινε επί των ημερών μας. Είχε γίνει από την προηγούμενη διοίκηση, όλοι το ξέρουμε, το 16 πότε έγινε. Άδεια πήρατε την κτηματική. Δεν το κάναμε. Ρωτήστε, κύριε Αναστασίου. Θα σα πω πού το πάω. Κύριε Αναστασίου, ρωτήστε. Όχι, είναι 4-5 πράγματα που θέλω να πω και θα σα πω μετά που το πάω. Να πω κάτι όμως. Ρωτήστε αυτούς που το κάναν. Γιατί ρωτάτε εμένα. Μα δεν το κάναμε εμείς. Ήταν αντιδήμαρχος. Να υπάρχει άδεια για το αντιλιοστάσιο. Όταν εκτελέστηκε, λέτε. Το σήμερα έργο. Είστε 4 χρόνια αντιδήμαρχος. Ναι. Κύριε λοιπόν, την οικονομία της συζήτησης, πείτε το κατευθείαν. Το έργο έγινε το 2000. Λοιπόν, ακούστε. Να πω τι κάναμε. Να πω τι κάναμε. Πείτε να πει και ο κύριος Αναστασίου. Πείτε για να τα πω μετά. Γιατί... Να πω τι κάναμε. Το θεσμικό πλαίσιο για τον Αιγιαλό και την παρόχθια ζώνη που υπάρχει στην Καστοριά δεν ίσχυε μέχρι το 1996. Άρα λοιπόν μέχρι το 1996 δεν υπήρχε νόμος. Τι κάναμε εμείς. Σε συνεργασία με την κτηματική, βρήκαμε όλα τα προϋφιστάμενα έργα που είχαν γίνει πρώτο 1996 και ζητάμε τον επανακαθορισμό σύμφωνα με το ΦΕΚ που υπάρχει για να επανακαθοριστεί η παρόχθια επειδή είναι νομίμως υφιστάμενα τεχνικά έργα σύμφωνα με τις οδηγίες του 21. Υποβλήθηκε ο φάκελος, είναι στο Υπουργείο Οικονομικών, νομίζω μέχρι 31 Δεκεμβρίου λοιπόν, θα έχουμε κάποια. Μπορώ να έχω 2 λεπτά, σας παρακαλώ. Και μάλιστα, για να καταλάβουμε πού το πάτε. Θα σας πω πού το πάω. Το πάω. Ότι δεν έχουν δημιουργήσει το θεσμικό πλαίσιο αυτό έτσι ώστε να μπορούν αυτά τα ζητήματα να λύνονται. Γι' αυτό που είπα πριν, ότι είναι ένας δήμος σούπερ μάρκετ, αυτό αιτιολογώ. Ότι είναι τσαπατσούλιδες, αυτό εννοώ. Λοιπόν, το αντλιοστάσιο λειτουργεί χωρίς άδεια από την κτηματική. Δεν υπάρχει καμία μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, είναι δίπλα στη λίμνη. Χώρια που μυρίζει, βγάζει και μια ισχυρή μυρωδιά. Λοιπόν, είναι γυαλός. Φάγαμε συστροφή πάνω στην Καλυθέα, εδώ κάτω από εσάς, το βουνό. Έχουμε άδεια. Γι' αυτό. Για ποιο κομμάτι λέτε. Εδώ πάνω στη στροφή. Ναι, αλλά μισό λεπτό. Επειδή το ανεβαίνω συνέχεια, μα έσωσε από την ορατότητα. Όχι, όχι, να απαντήσω. Και άδεια έχουμε. Άδεια δεν έχουμε. Δεν σας μέμφωμαι. Όχι, όχι. Μα μη μέμφετε το δασαρχείο. Αφήστε. Άδεια έχουμε. Να σας πω γιατί δεν. Μιλάμε για τη στροφή της Καλυθέα. Επιτέλους είδαμε ποιος έρχεται από απέναντι. Να απαντήσω. Τρίτον. Πύργος τερματισμού στην παραλία. Είναι μία. Είναι κινητή κατασκευή. Δεν είναι κινητή, ακίνητη είναι η κατασκευή. Πού την είδατε κινητή. Μπορούμε είναι να... μία μη μόνιμη κατασκευή. Ναι, με προδιαγραφές μη μόνιμης
η οποία έπρεπε να μπαίνει και να φεύγει. Ωραία, η οποία μένει όμως. Εντάξει, μπορούμε να την πάρουμε. Η οποία μένει και είναι ένα έκτρωμα. Εντάξει, να συμφωνώ. Όχι, έκτρωμα, εντάξει. Έκτρωμα ήταν. Μπορούμε να την πάρουμε. Το προηγούμενο. Δεν την πήραμε. Είναι πιο όμορφο. Κύριε Αναστασίου, δεν θα έπρεπε να κάνουμε. Πάμε στην ανάπλαση Van Fleet. Για όλα αυτά που λέτε, κύριε Αναστασίου, για όλα αυτά που λέτε, εσείς θα πάρετε την εξέδρα από εκεί. Φυσικά. Είναι μία μη μόνιμη κατασκευή με τέτοιες προδιαγραφές. Γι' αυτό λέω ότι είναι τσαπατσούλικο όλο αυτό που γίνεται. Για είναι τσαπατσούλιδες. Αυτό εννοώ. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε. Τέταρτο. Πάμε στην ανάπλαση Van Fleet. Ναι. Που έχει γίνει τόσος δώρος για τα δέντρα και ούτω καθεξής. Ναι. Είστε πολιτικός μηχανικός. Βλέπω στην τεχνική έκθεση εδώ πέρα. Van Fleet. Μάρμαρο υλικό συμβατό με τους τοίχους. Κύριε Τσανούσα, περιγράφετε στη μελέτη στην παράγραφο υλικά μοτίβα. Είναι το μάρμαρο συμβατό με την πέτρα. Πείτε μου πραγματικά. Ορίστε και η τεχνική έκθεση. Πείτε τα όλα. Πείτε τα όλα μαζί για να σας απαντήσω. Είναι συμβατό. Απαντήστε. Πείτε τα όλα. Πέμπτον, γύρος λίμνης. Προϋπολογισμός έργου 250. Ναι. Υπάρχει περιβαλλοντολογική μελέτη επιπτώσεων για τα 90 κυβικά τσιμέντο που ρίξατε. Υπάρχει απαλλακτικό. Απαλλακτικό. Ναι. Μέσα στο δρόμο. Ναι, υπάρχει ναι. Μελέτη. Ναι, ναι, δεν έχουμε θέμα. Περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων. Υπάρχει απαλλαγή. Υπάρχει απαλλαγή. Υπάρχει έγκριση. Από την αρμόδια υπηρεσία. Υπάρχει έγκριση από το Υπουργείο Περιβάλλοντος για το έργο. Είναι γυαλός. Υπάρχει έγκριση. Δεν πειράζουμε τον γυαλό. Ποιος σας είπε ότι είναι γυαλός. Ποιος σας το είπε. Μπήκατε μέσα. Ποιος σας το είπε. Τι εννοείτε. Ποιος δεν είναι γυαλός. Όχι. Ο γύρος της λίμνης. Δεν είναι. Δεν είναι γυαλός. Είναι μόνο κρυπή. Κάνετε λάθος. Αυτοί που σας τα λένε, κύριε Αναστασίου, αυτοί που σας τα λένε κάνουν λάθος. Θα σας απαντήσω. Δεν κατέχετε εσείς την απόλυτη αλήθεια. Όχι, όχι. Ξέρουμε και εμείς τις αλήθειες. Όχι, συμφωνούμε. Τις γνωρίζουμε και γράμματα ξέρουμε να διαβάζουμε. Όχι, δεν λέω. Λοιπόν, μα αυτοί. Δεν είναι γυαλός ο γύρος λίμνης. Όχι. Είναι μόνο οι 40 πόντοι ο κρυπηδότυχος. Τίποτα άλλο. Μπήκατε μέσα από τον κρυπηδότυχο. Όχι. Είστε σίγουρος. Πώς δεν είμαι. Ωραία. Πού μπήκαμε μέσα στον κρυπηδότυχο. Λοιπόν. Μισό λεπτό. Πειράξαμε τον κρυπηδότυχο. Παρακαλώ πολύ. Πειράξαμε τον κρυπηδότυχο. Τι έχετε πολύ, κάποια θέλω. Καταγγελία και όχι σε εσύ ότι. Καταγγελία, κύριε Αναστασίου. Τώρα, κύριε Αναστασίου, εννοείται αν την ώρα της κατασκευής αν έφυγε 5-10 πόντους. Εντάξει. Ακούστε. Ναι. Εγώ θα ήθελα μέχρι να τελειώσει η εκπομπή, γιατί για μένα αυτά είναι σοβαρά πράγματα και είναι συνήθεια συνέπεια. Και δεν εννοώ ότι είναι ασυνεπή ο Σανού σα προ Θεού. Εννοώ ότι λειτουργεί έτσι όλο το σύστημα του Δήμου. Γι' αυτό του χαρακτήρισε έτσι. Λοιπόν. Θέλω, αν υπάρχουν οι άδειες από την κλιματική για το αντλιοστάσιο, για τη στροφή της Καλυθέας, για τον πύργο τερματισμού και για να μου απαντήσει για το αν οι Van Fleet που θέλουν να βάλουν μάρμαρα είναι συμβατά με την πέτρα και να μας πει για το γύρο της λίμνης αν είναι γυαλός ή όχι και αν υπάρχει περιβαλλοντική μελέτη επιπτώσεων. Αυτά. Ωραία. Περιμένω μέχρι το τέλος εκπομπής. Αν έχετε, αν έχετε fax ή email να σταλούν εδώ. Αν υπάρχουν τα θέλω. Θα σας τα δώσουμε. Αν υπάρχουν τα θέλω. Μια ερώτηση μόνο για το γύρο της λίμνης, για τον κύριο Αναστασίου. Πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει αυτό το έργο ή όχι. Όχι, όχι. Δεν λέει αυτό. Δεν λέω αυτό. Φυσικά και πρέπει να γίνει. Μα πάμε λοιπόν. Μα εγώ τον Τζανούσα δεν τον μέμφωμε για αυτά που έκανε. Καλώς τα έκανε. Εγώ λέω κάτι άλλο. Λέω ότι δεν έχουν λειτουργήσει ως οργανισμός, ως Δήμος. Με την, το κάνουν χωρίς άδειες. Με την πρέπουσα σοβαρότητα. Δημιουργώντας το θεσμικό αυτό και πλαίσιο. Τζανούσα, τα κάνετε χωρίς άδειες αυτά. Αυτό λέω εγώ. Τα κάνετε χωρίς άδειες για, να, λοιπόν, για όλα αυτά. Δεν μπορώ να απαντήσω καθόλου για το αντλιοστάσιο στη ΔΕΙΑΚ. Θα πρέπει να ενημερωθούμε από τη ΔΕΙΑΚ και δεν έχω καθόλου εικόνα. Ξέρω πάντως ότι δεν κάναμε τίποτα εμείς από όταν αναλάβαμε. Έτσι. Δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω, είναι της ΔΕΙΑΚ. Δεν το γνωρίζω. Ένα αυτό. Αλλά βέβαια, ό,τι είναι της ΔΕΙΑΚ, είπαμε. Όχι. Δεν γνωρίζω τι έκανε η αρμόδια τεχνική υπηρεσία της ΔΕΙΑΚ τότε. Δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Θα απαντήσουμε όμως. Λοιπόν, θα απαντήσουμε, φαντάζομαι, θα ενημερωθούμε και θα σας απαντήσουμε. Πάμε, κύριε Τσάνουσα, τρέχει ο χρόνος. Πάμε για την. Μιλάτε για τη στροφή απέναντι από το κιόσκι. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι, κύριε Αναστασίου. Λοιπόν, ούτως ή άλλως είμαι κατηγορούμενος για την διάνοιξη της στροφής που ήταν στο έρισμα του δρόμου. Όχι κατηγορούμενος, απολογούμενος στο δασαρχείο. Και λέω λοιπόν κάποια πράγματα εδώ πέρα, γιατί αυτό που συμβαίνει και θα τα πούμε και στα δικαστήρια. Τι έχουν κάνει λοιπόν. Πήγε το δασαρχείο και χαρακτήρισε, κύριε Νατσούλη, όλη την άσφαλτο, όλο το δρόμο, μέχρι τη στροφή, όχι παρακάτω, δάσος. Δάσος το 19. Όταν λοιπόν, να ξέρει λοιπόν ο πολίτης, αυτός που μένει στην Καλυθέα, ότι αν ο Τσανούσας πάει να στρώσει ένα μέτρο άσφαλτο στο δρόμο της Καλυθέας, κάνει παρέμβαση. Θα βρεθώ κατηγορούμενος. Ναι. Όσο για το πάνω το κομμάτι που λέτε, υπάρχει μία διένεξη μεταξύ Δήμου και Δασαρχείου. Το πάνω το κομμάτι έχει αριθμό το 1937, είναι δημοτικό χερσολίβαδο με ιδιοκτήτη Δήμο Καστοριάς, είναι το 965, που είναι στα δικαστήρια ο Δήμος με το Δασαρχείο και θα δούμε ποιος θα το κερδίσει. Αλλά η λογική είναι πια ότι αν πάμε να κάνουμε μία συντήρηση στο οδόστρωμα σε υφιστάμενο έργο.
Ξέρετε γιατί το κάνανε αυτό, κύριε Νατσούλη? Γιατί αν χαρακτήριζαν άσφαλτο σήμερα. Γι' αυτό δεν στρώνεται και με άσφαλτο αυτή τη στροφή. Δεν. Και να δούμε τις εγκρίσεις. Δηλαδή τώρα που θα περάσει ο ΤΑΠ από εκεί, τι θα εκεί. Από το αέριο, μέσα από δασική έκταση. Και λέμε, ξέρετε γιατί έγινε αυτό? Γιατί αν αυτό το κομμάτι χαρακτηρίζονταν ότι σήμερα. Γιατί υπάρχει ένας νοήμων άνθρωπος σε αυτή την πόλη που να πει ότι άσφαλτος είναι δάσος? Όχι. Θα έπρεπε να γίνει διοικητική αποβολή σε αυτούς που το κάναν, που ήταν πάλι το ελληνικό δημόσιο το 70. Και μπλέκουμε σε αυτά. Εμείς αυτά είμαστε, πάμε να λύσουμε. Εμείς που χρησιμοποιούμε το δρόμο μας διευκολύνει να βλέπουμε ποιος έρχεται από απέναντι. Και φυσικά ήταν θέμα επικινδυνότητας και μόλις τελείωσε το έργο, ναι, εγώ έδωσα εντολή γιατί το κομμάτι αυτό. Είναι, ανήκει στο Δήμο Καστοριάς, κακώς έχει χαρακτηριστεί η άσφαλτος δάσος και θα δούμε στο τέλος τι θα αποδειχθεί. Δεύτερο, μάλιστα. Τρίτο, πάω για τα υλικά, για τις πλατείες. Δεν θα πω κάτι παραπάνω, εγώ δεν είμαι αρχιτέκτονας. Ξέρετε, όχι, είστε πολιτικός μηχανικός. Δεν είμαι εγώ αρμόδιος να απαντήσω. Είναι συμβατό το μάρμαρο με την πέτρα. Κύριε Αναστασίου, αλήθεια. Το κομμάτι, η μπορντούρα που λέτε, που μπαίνει δίπλα σε μια συγκεκριμένη κατασκευή. Αυτό το κομμάτι λέτε τώρα. Σας έχω την τεχνική της προστά, δείτε. Ναι. Και λέμε ότι για τα υλικά όλα. Το μάρμαρο. Για τα υλικά. Σε πλατεία μάρμαρο, αλήθεια. Ακούστε λίγο. Αλήθεια. Κύριε Αναστασίου, αυτά όλα τα έργα είμαστε υποχρεωμένοι να τα περάσουμε επειδή είμαστε δίπλα στα τείχη από την εφορία αρχαιοτήτων. Το ξέρω. Από το κεντρικό της Αιανίας. Αν δεν ήταν συμβατό. Αυτή είναι αδειοδοτούς αρχή. Αν μου πείτε. Σας ρωτώ, είναι συμβατό? Κατά την προσωπική μου άποψη, εγώ σαφώς και ακούω τους αρχιτέκτονες και όλους αυτούς και νομίζω ότι είναι σωστό. Ειδικά όταν οι αδειοδοτούσες αρχές να μου πείτε ότι έχω έγκριση. Έχετε κάνει λοιπόν, παιδική χαρά στον Τολσό. Ναι. Προϋπολογισμού 400.000 ευρώ. Προϋπολογισμού. Ναι. Όχι πληρωτέου. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Τι κάνατε 400.000 ευρώ στον Τολσό στην παιδική χαρά? Δηλαδή, εγώ καλό όμω μα ακούει αυτή τη στιγμή να πάρει τα μάξι του να πάει στην παιδική χαρά στον Τολσό. Κοιτάξτε να δείτε. Προϋπολογισμό 400.000 ευρώ στην παιδική χαρά. Μιλάτε προϋπολογισμό. Ναι, το, ναι. Το πληρωτέο πόσο είναι? 200.000, 220.000. Άρα λοιπόν. Τι προϋπολογίσαμε? 300.000. Σαφώς και. Τι προϋπολογίσαμε? Ναι. Πρώτον, είναι η πιο μεγάλη παιδική χαρά. Είναι 1,5 στρέμμα η διαμόρφωση. Ναι. Που σημαίνει αυτό άμα το βάλετε. Πειράξατε εξωτερικό τοίχο. Τι πειράξατε? Όχι. Τι προϋπολογίσατε? Ξέρετε, κύριε. Όχι, συγγνώμη. Ξέρετε, κύριε Αναστασίου. Ξέρετε, πρώτον, όλα αυτά τα όργανα παιδικών χαρών πόσο κοστίζουν, που είναι η πιο πλούσια. Μπορούσαμε να βάλουμε και πιο φτηνά όργανα. Βάλαμε ακριβά. Δεύτερον, μπορούσαμε να μην βάλουμε δάπεδα. 400.000 ευρώ. Πρώτον, γιατί το ξαναλέτε, είναι προϋπολογισμός. Είναι προϋπολογισμός. Τι προϋπολογίζετε? Κύριε Αναστασίου, το κάναμε ανάθεση. Διαγωνισμός δεν έγινε. Μαζί σου, δώσαν εκπτώσεις. Εγώ καλώ έναν αυτή τη στιγμή που μας ακούει να πάει έξω από την παιδική χαρά στον Τολσό. Κύριε Αναστασίου, ξέρετε. Για να μου πει αν αυτό το έργο που βλέπει είναι 400.000 προϋπολογισμός. Μισό λεπτό. Δηλαδή το ότι έγινε ένας διαγωνισμός και όλοι δώσαν έκπτωση από 20 έως 25%, δηλαδή 300. Όλοι είναι τρελοί που δώσαν τόσο. Εγώ, εξηγήστε μου τι προϋπολογίζετε. Τι προϋπολογίζουμε? Ξέρετε πόσο κοστίζουν όλα τα δάπεδα ασφαλείας? Ας βάζαμε άμμο. Πόσο κοστίζει? Να έρθει. Πόσο? 70 ευρώ το τετραγωνικό. Αλλά προσέξτε, να καταλάβω τη μορφή. Αν μου είπατε ότι έλεγα τον Αναστασίου κάτω σε έναν ανοιχτό διαγωνισμό που ήρθαν από, και έξω από την Καστοριά και τον πήραν το έργο. Μα δεν θα μπορούσε 300.000 προϋπολογισμού να είναι απευθείας ανάθεση. Άρα τότε τι συζητάμε? Δεν θα μπορούσε. Λειτουργήσε ο ανταγωνισμός. Δηλαδή, να σας πω κάτι. Εγώ σας ρωτώ τι προϋπολογίζετε γι' αυτό. Τι προϋπολογίζουμε? Τα όργανα, τα μπετά, τα δάπεδα ασφαλείας, το φωτισμό, τα παγκάκια, όλο τον εξοπλισμό. Μάλιστα. Και να σας πω κάτι. Δηλαδή, αυτοί όλοι που δώσαν 25%. Και θα κοστίσει το έργο, ας πούμε, 280 ή 300 που λέτε εσείς. Πάλι πολλά, δεν είναι? Ξέρω εγώ, απαντήστε μου εσείς. Ναι. Όλοι είναι τρελοί που δεν ήρθαν να το χτυπήσει ένας με 250. Απαντήστε μου εσείς. Εντάξει, κύριε. Απαντήστε. Δηλαδή, αφισβητείτε λοιπόν το φυσικό αντικείμενο που γίνεται? Όχι, αφισβητώ ότι δεν μπορεί αυτό το έργο να είναι προϋπολογισμού 300.000. Κάνετε, δεν είναι έτσι, κύριε. Αυτό αφισβητώ. Ναι, άρα τι εννοείτε, κύριε Αναστασίου, πάλι? Τι εννοείτε, ότι δεν ξέρουμε να προϋπολογίζουμε? Ότι δεν είναι δυνατόν αυτή η παιδική χαρά να είναι 400.000. Άρα τι έγινε δηλαδή? Δηλαδή, τι έγινε? Βάλτε το μυαλό σας να δουλέψει. Τι να βάλω? Μπορείτε. Πείτε το κατευθείαν. Όχι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τι να σας πω άλλο δηλαδή? Ρώτησα 10 και πράγματα. Και εγώ δεν μπορώ. Ρώτησα 10 πράγματα και δεν έχω πάρει απάντηση ένα. Για ποιο δεν πήρατε? Δεν πήρα αν έχετε άδειες για τα αντλιοστάσια. Αν έχετε μελέτες τα αντλιοστάσια. Αν έχετε μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Για ποιο? Άρα λοιπόν πάμε για το γύρο της λίμνης. Ο γύρος της λίμνης. Και γι' αυτό έγινε το έργο έτσι ως έχει.
Και σε γι' αυτό δεν μπήκαμε στον Αιγιαλό. Είναι χαρακτηρισμένος ο κρυπιδότυχος, γι' αυτό και άμα δείτε από την άσφαλτο κάτω έχει ένα σκαλί για να μην το πειράξουμε, και από αριστερά είναι διεύθυνση δασών. Έχουμε απαλλακτικό από το τμήμα περιβάλλοντος. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Σανούση. Και όχι μόνο για αυτά, θα γίνουν και τα τυχαία υπόγεια. Τι θα κάνετε αν είστε ξανά δημοτική αρχή με την άλλη μεγάλη επιτυχία που είχατε, τις απολύσεις των παιδικών σταθμών και την υποχρέωσή σας να αποζημιώσετε? Την υποχρέωση να αποζημιώσουμε και όλα αυτά είναι μια άλλη ιστορία που δεν έχει ακόμα υπάρξει κάτι τελεσίδικο. Είναι και αυτή μια λαμπή. Λέω λοιπόν. Τη δημοτική αρχή, μην την ξεχνάτε. Αυτό είναι προσωπική σας άποψη, κύριε Αναστασίου. Εσύ, κύριε Αναστασίου, τι θα κάνετε με αυτό? Λέω λοιπόν. Κύριε Αναστασίου, όχι, έχει ενδιαφέρον για αυτό. Να απαντήσω λίγο, κύριε Αναστασίου, και μετά. Θα του αποζημιώσουμε. Εσύ τι λέτε, κύριε? Ποιο λέει θα του αποζημιώσουμε? Όχι, ο κύριο Αναστασίου λέει θα δούμε. Όχι, θα δούμε. Η δημοτική αρχή τη Αναστασίου του απέλυσε. Λοιπόν, του απέλυσε. Πάμε λοιπόν. Απεδείχθη η απόλυσή του λανθασμένη. Όχι, γιατί? Αφού δικαιώθηκαν οι άνθρωποι σε αυτό το βάθο. Πόσοι δικαιώθηκαν? Τι πόσοι? Πόσες ήταν οι απολύσεις? Αυτοί που δικαιώθηκαν. Όχι, όχι. Πόσες τι ήταν? Θα κάνετε, πείτε. Λέμε λοιπόν. Θα τους επαναπροσλάβετε? Θα τους πληρώσετε? Ακούστε, κύριε Αναστασίου, γιατί μπορούμε και θέλουμε να κάνουμε τις διαρθρωτικές αλλαγές. Mm-hmm. Αν τότε, όταν ήμασταν το 2019, υπήρχε ένα νομικό πρόσωπο, γιατί εδώ πέρα αυτά τα πράγματα ήταν όλα λάθος. Mm-hmm. Αλλού η βρεφική σε άλλο νομικό πρόσωπο, αλλού η παιδική. Υπάρχει και υπάρχει ένα δεδομένο. Οι παιδικοί σταθμοί, ξέρετε, ξεκίνησαν 18 και με τη μείωση του πληθυσμού γίνανε 9, 10. Τι συνέβαινε λόγω της υπογεννητικότητας κτλ. Σε αντίθεση, συγγνώμη, με τους βρεφικούς σταθμούς, που επειδή εκεί δεν μπαίνει ο ιδιώτης, εκεί πρέπει να έρθει ο Δήμος και να χτυπήσει. Που έχουμε μόνο 2 βρεφικούς, ενώ στους παιδικούς, γιατί είναι πολύ δυσανάλογο το μισθολογικό κόστος στους βρεφικούς. Από τους παιδικούς. Τι θα κάναμε λοιπόν? Θα πέραμε τους 5 βρέφων υπηκόμους των παιδικών και θα τους βάλουμε στους βρεφικούς για να εξυπηρετήσουμε περισσότερους συνδημότες. Αυτό θα κάνουμε. Μάλιστα. Και λοιπόν, θα το κάναμε από τότε. Απλά να πω κάτι, πείτε κύριε, και για τον γύρο της Λίμνης, για να πάμε στα 5 βλημματικά έργα που θέλει ο καθένας για το Δήμο. Για τον γύρο της Λίμνης, τι να πω? Είπατε ότι θέλετε να απαντήσετε και για τον γύρο της Λίμνης. Όχι, απάντησα. Έχουμε απαλλακτικό. Τώρα, άμα κάποιος εννοεί ότι πάνω στην κατασκευή πειράξαμε 5. Ο δρόμος της. Ο γύρος της Λίμνης. Αν έχετε άδεια και εκεί. Ο γύρος της Λίμνης, ο κύριος Αναστασίου, μπορεί να. Όχι, εγώ ρώτησα αν υπάρχει περιβαλλοντική μελέτη. Υπάρχει απαλλακτικό. 90 κυβικά τσιμέντο. Να πω κάτι, κύριε Αναστασίου. Πιστεύετε ένα έργο ΕΣΠΑ που το πληρώνει διαχειριστική αρχή και η περιφέρεια θα μπορούσε να ενταχθεί αυτό το έργο αν δεν είχαμε περιβαλλοντικά χαρτί από την κτηματική και χαρτί από τη διεύθυνση δασών? Εκεί πρέπει να πάρει σκιάδια του Υπουργείου Περιβάλλοντος, επειδή είναι άλλο το. Είναι άλλο. Όλες οι εγκρίσεις ήρθαν. Αν θέλαμε να κάνουμε παρέμβαση μέσα στον κρυπιδότυχο, ναι, είναι άλλο. Είναι μια άλλη ιστορία. Ωραία. Πλησιάζοντας προς το τέλος, για να καταλάβει και ακριβώς ο κόσμος γιατί διεκδικείται τη Δημοτική Αρχή για τα επόμενα 5 χρόνια, 5 βληματικά έργα που έχετε ο καθένας στο πρόγραμμά σας, τα κορυφαία έργα για τον Δήμο της Καστοριάς για την επόμενη πενταετία. Ποιος θέλει να ξεκινήσει? Ο κύριος Τσανούς θα ξεκινήσει, που είναι και ήδη Δημοτική Αρχή. Δεν μιλάμε στο τέλος εμείς. Όχι, γιατί? Λοιπόν, εντάξει, πλάκα κάνω. Το έχετε κατακτήσει το δικαίωμα? Όχι, επειδή είμαστε. Δεν θέλετε να μην σας κλέψουν τις ιδέες? Όχι, μιλήσει πρώτα. Δεν θα πω για 5 βληματικά. Είναι γνωστά, εγώ τα είπα και στην συνέντευξη. Θέλουμε να προχωρήσουμε συγκεκριμένα πράγματα και δεν ξέρω τώρα τι εννοείται, αν είναι συνεχιζόμενα ή όχι. Σίγουρα θα γίνουν οι 2 νέες παραλίες. Η βόρεια και η νότια. Δεν βάζω τη Βανφλίτ γιατί θεωρώ ότι είναι στα ήδη. Στα ανεξέλιξη έργα. Αυτό. Δεν βάζω επίσης το πνευματικό που χρηματοδοτήσαμε, που η μελέτη πληρώθηκε και τώρα θα έχουμε τον ανάδοχο και υπάρχει χρηματοδότηση. Αλλά στη θέση του παλιού πνευματικού, ναι, το ΔΙΝΑΚ θα το υποβάλαμε τη μελέτη στο Τρίτσις, θα αρχίσει ο αρχιτεκτονικός διαγωνισμός και μόλις τελειώσει σε 2 χρόνια θα κυνηγήσουμε τη χρηματοδότηση για να γίνει αυτό το έργο των 30 στρεμάτων της αστικής έκτασης της Καστοριάς. Με ό,τι περιλαμβάνει αυτό, με ό,τι περιλαμβάνει αυτό και έχει και το ανοιχτό κολυμβητήριο που κλείνει. Ναι. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο έργο, το ΔΙΝΑΚ, μαζί με τις 2 παραλίες οπωσδήποτε. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να συμπεριλάβω τώρα ούτε το κτίριο του Χριστόπουλου να μην ξεκινήσουμε. Υπάρχει το θέμα του πολιτιστικού κέντρου, πολιτιστικού συνεδριακού, ναι, το οποίο είναι για την Λεωφόρο. Εσείς το διαχωρίζετε, λέτε αλλού πνευματικό στο χώρο του παλιού. Το πνευματικό και κέντρο, κύριε Νατσούλη. Και νέο συνεδριακό στην είσοδο. Θα στεγαστεί η βιβλιοθήκη του Δήμου Καστοριάς όπως ήταν παλιά και κάτω θα υπάρχει μία αίθουσα.
για να εξυπηρετεί κάποιους συλλόγους της πόλης. Το μεγάλο, το πολιτιστικό, πάμε για την Κύκνον, για την Κύκνον έναντι μάλιστα. του Ενιδρίου και, συνεδριακό, έναντι και ενιδρίου. Θα δούμε στο επόμενο ΠΕΠ πώς θα χρηματοδοτήσουμε το κομμάτι και της μελέτης και του έργου. Και το τελευταίο το οποίο θα το πω, δεν θα μπω σε άλλα έργα για όλα αυτά που έχουμε προγραμματίσει, τα ενεργειακά τα οποία είναι. Θα πω ότι περιμένουμε την τροποποίηση του σχεδίου μέχρι τέλος του έτους. Για να πάμε να κάνουμε ένα κτίριο κοινωνικών δομών στο ΛΕΜ, στο Φουντουκλή, στον άξονα 3 που υπάρχει στο νέο ΠΕΠ, για όλα των κοινωνικών δομών σε συνεργασία με την εταιρεία αυτισμού, για αυτό το πολύ ευαίσθητο θέμα που ταλανίζει και τους γονείς και την κοινωνία της Καστοριάς. Κύριε Αναστασίου, εσείς τα 5 δικά σας εμβληματικά. Το πρώτο και σημαντικότερο είναι, όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά, η ανέγερση ενός μεγάλου πνευματικού πολιτιστικού συνεδριακού κέντρου, το οποίο θα έχει προδιαγραφές να μπορεί να υποδέχεται. Άρα εδώ συμφωνείτε, ταυτίζεστε. Να μπορεί να υποδέχεται. Μάλιστα. Ναι, θα σας πω που διαφωνώ εγώ στο τέλος, γιατί λίγο πολύ τα ίδια είναι. Επίσης, η ανέγερση και η δημιουργία ενός μουσείου προϊστορικών αρχαιοτήτων στο Λιμνίο Οικισμό, ένα κόσμημα μουσείο το οποίο θα δένει με τον ευρύτερο χώρο και θα εκθέτει εκεί όλα τα ιστορικά εκθέματα για να μπορεί να προσδώσει στην περιοχή και να αυξήσει πάρα πολύ την επισκεψιμότητα. Το τρίτο είναι η αναβάθμιση και η δημιουργία ενός σύγχρονου αυταθλητικού. Γι' αυτό σας είπα ότι στα περισσότερα συμφωνούμε. Μάλιστα. Τέταρτο είναι για μένα και είναι κορυφαίας προτεραιότητας η ανάπλαση της νότιας παραλίας, ούτως ώστε, επειδή είναι είσοδος πόλης Καστοριάς, είναι εικόνα της πόλης Καστοριάς, να γίνει μια σύγχρονη παραλία. Τέλος. Όχι, εγώ εδώ να πω μια άποψη, γιατί θα τα ακούσουμε τώρα από τη Βόρεια Παραλία. Αν θέλουμε ισόρροπη ανάπτυξη της πόλης, πρέπει ισόρροπα και οι δύο παραλίες να είναι. Θυμάστε, παλιά είχαμε τέτοια θέματα παρεξηγήσεων ανάμεσα σε νότιο παραλιγιώτες και βόρειο παραλιγιώτες. Το θέμα είναι ποιο είναι πιο όριμο και ποιο είναι πιο. Χρειάζεται περισσότερο, ποιο είναι μεγαλύτερη ανάγκη. Λοιπόν. Και τέλος, θα πω κάτι ακόμα. Ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη να δώσουμε βάση στους ανθρώπους που έχουν προβλήματα, δηλαδή σε αμαία, σε ανθρώπους που έχουν τέτοια ζητήματα, γιατί η Καστοριά πρέπει να γίνει και να είναι μια πόλη της ανθρωπιάς. Θα πρέπει να γίνει ένας χώρος για αυτούς τους ανθρώπους, ένας χώρος ο οποίος θα είναι όμορφος, ένας χώρος ο οποίος θα είναι λειτουργικός. Μάλιστα. Και θα μπορεί να τους βοηθάει. Άρα πάνω κάτω λέει άρα, κύριε, ένα τελευταίο που θέλω όμως να πω, ναι. Το οποίο δεν είναι έργο αναπτυξιακό, αλλά είναι έργο σεβασμού απέναντι στην κοινωνία μας, στους εαυτούς μας και στους προγόνους μας, είναι ότι πρέπει να λύσουμε επιτέλους το θέμα των νέων κημητηρίων. Λοιπόν, τα νεκροταφεία πρέπει να δώσουμε λύση σε αυτό. Πόσες δημοτικές αρχές πέρασαν. Θα πάθουμε καμιά πλάκα, καμιά ώρα, θα γίνει καμιά. Τι να ξυπνήσουν από μέσα. Θα γίνει καμία νεροποντή μεγάλη στην περιοχή μας. Και φανταστείτε το κακό που θα γίνει στην Οδογράμμα. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι σοβαρό για μένα και πρέπει να το δούμε. Και να ξέρετε ότι θα είναι από τα πρώτα που θα δούμε. Ως νέα δημοτική νέα κημητήρια λοιπόν. Κύριε Τσανούση, κάνα πιο σχόλιο. Εντάξει, επ' αυτόν άρα λοιπόν το. Πάνω κάτω θα είμαστε και κοντά. Στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και θα είστε και ίδιο στο Δημοτικό κύριε, Συμβούλιο. Κύριε Αναστασίου. Απλά η διαφορά, ξέρετε πια, κύριε Ναζούλη. Ναι. Συμφωνούμε στις ανάγκες του τόπου. Η διαφορά είναι ότι ο Τσανούσας, ας πούμε, μέχρι σήμερα με τον Κορυζίδη ήταν διοίκηση και δεν τα κάνουν. Κατάλαβε τη διαφορά. Οπότε θέλουμε να γίνουμε για να τα κύριε Αναστασίου, άρα λοιπόν θα βρείτε έτοιμη τη μελέτη της νότιας παραλίας, άμα δεν θέλετε να την αλλάξετε. Θα βρείτε έτοιμη τη μελέτη της βόρειας παραλίας, άμα δεν θέλετε να την αλλάξετε. Θα βρείτε τη χρηματοδότηση του ΔΙΝΑΚ έτοιμα να δημοπρατήσετε. Θα βρείτε το έργο του πνευματικού. Θα βρείτε και έτοιμο το ΦΕΚ. Για, την, θέλετε, για το κοινωνικό. Κύριε, νομίζω ότι καλά σας έχουμε. Μη συζητάτε, άμα κλείσετε τα μάτια και τα ανοίξετε, θα έχουν γίνει όλα τώρα. Ναι, κύριε Αναστασίου, να δούμε τι βρήκαμε εμείς. Λοιπόν, στο τέλος, να βάλουμε στοίχημα, παιδιά. Όχι. Να παίξετε στοίχημα, εννοείται. Ναι, να παίξουμε κανένα στοίχημα, γιατί εδώ και στην προηγούμενη Κυριακή έπαιξαν διάφορα πράγματα με τα στοίχηματα. Μην παίζετε, γιατί όσοι παίξαν στοίχημα την προηγούμενη Κυριακή, ναι, που είχε τον Γρηγοριάδη Τρίτο, πήγαν στον κουβά, ξέρετε. Όσοι έπαιξαν πρώτα τον Κορυντσίδη όμως. Για επόμενο δήμαρχο ήταν το ερώτημα. Δεν ήταν ποιοι θα μπορούσαν. Το ξέρω καλά, δεν έπαιξαν να σου πω την αλήθεια. Το ερώτημα ήταν επόμενο δήμαρχο. Μάλιστα. Λοιπόν. Οπότε. Δηλαδή αυτοί δεν πληρώθηκαν που. Την προηγούμενη Κυριακή. Θα πληρωθούν. Όχι, στο τέλος. Στο τέλος πληρώνονται. Στο τέλος. Εσείς όμως σε κάθε περίπτωση οι προγνώσεις του στοιχήματος δεν έπεσαν μέσα. Πάντως οι προγνώσεις δίνουν. Ναι, δεν θα. Προβάδισμα πολύ. Δεν θα ποντάραμε στον κύριο Κορυντζίδη, γιατί είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό. Δεν έχει καλή απόδοση. Έπεσε κι άλλο.
Οπότε τρέξτε και ποντάρετε, τρέξτε και ποντάρετε στον Γρηγόρη. Ναι, δηλαδή άμα είναι για να. Σε ένα ποσοστό τη τάξη το 1-12 δεν αξίζει να παίξει. Νομίζω πήγε παρακάτω, 1-0-8. Εν τω μεταξύ, αυτά ο κόσμος δεν ξέρει. Τι λέμε τώρα. Και πώς διαμορφώνονται έτσι. Και εγώ να πω την αλήθεια, δεν έχω παίξει ποτέ στο ίδιο στοίχημα. Και εγώ δεν ξέρω ακριβώς. Έχει να κάνει με το πόσοι ποντάρουν και ανάλογα πέφτει το. Το θέμα είναι να έχουμε έναν καλό αγώνα μέχρι την Κυριακή, το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, να υπάρχει μια συνεργασία για την επόμενη. Εγώ κλείνοντα θέλω, αν μου επιτρέψετε. Ο κύριο Λέκο πάντω. Ο αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν θα πω την πρόβλεψή του, αλλά βάζει και αυτός ένα στοίχημα, το κρατάω εγώ το μήνυμα, δεν το σβήνω το μήνυμα, βάζει κατσίκι στην πρόβλεψη που λέει και με ποσοστό κιόλας. Mm-hmm. Μετά που θα τελειώσετε θα σας τη δείξω. Εντάξει. Αλλά δεν θα την πω στους ακροατές. Λοιπόν, για να μην επηρεάσουμε το εκλογικό σώμα. Στον επίλογο λοιπόν από μια κουβέντα και εσείς κύριε Αναστασίου και εσείς κύριε Τσανούσα στο τέλος. Παρακαλώ. Κύριε Αναστασίου, η τελευταία σας λέξη λοιπόν. Λοιπόν. Εγώ κλείνοντας θέλω να βάλω κατά την άποψή μου το δίλημα της Κυριακής, το οποίο είναι επόμενος δήμαρχος και επόμενη δημοτική αρχή, επόμενη δημοτική ομάδα η οποία θα εκπροσωπήσει το Δήμο της Καστοριάς, τους ανθρώπους του Δήμου της Καστοριάς. Ποιον θα εμπιστευτεί περισσότερο ο κόσμος, ποιον θα εμπιστευόταν περισσότερο. Ποιον θα εμπιστευόταν περισσότερο να σηκώσει τα ρολά ενός μαγαζιού, να το τρέξει. Ποιον θα εμπιστευόταν περισσότερο να προγραμματίσει οικονομική διαχείριση, να κάνει προγραμματισμό. Ποιον θα προσλαμβάνατε να τρέξει την επιχείρησή σας. Έτσι πρέπει να σκεφτεί ο κόσμος. Το Γρηγόρη ή το Γιάννη. Αυτό είναι για μένα το δίλημα το οποίο πρέπει να απαντηθεί την Κυριακή. Με τέτοια κριτήρια πρέπει να επιλέξουν οι πολίτες. Με κριτήρια καθαρότητας, με κριτήρια εμπιστοσύνης, προγραμματισμού, εντιμότητας, με κριτήρια ανθρώπων οι οποίοι μπορούν να πάνε την επόμενη μέρα ένα βήμα μπροστά την Καστοριά. Τελευταία κουβέντα για εσά, κύριε Τσανούσα. Και εγώ θέλω να πω στους δημότες, ξεκινήσαμε πολύ χαμηλά. Ήταν δύσκολη περίοδος. Κάναμε πράγματα. Περιμένουμε. Ακόμα περισσότερα θα σηκωθεί η πόλη και η περιφέρεια ψηλότερα την επόμενη πενταετία και νομίζω ότι οι δημότες της περιφέρειας είναι έτοιμοι για πρώτη φορά μετά από 13 χρόνια να δώσουν μια συνέχεια σε έναν δήμαρχο. Οι πολίτες της Καστοριάς μετά από 25 χρόνια να δώσουν μια συνέχεια επίσης σε αυτή τη δημοτική αρχή μετά το 1998 γιατί έχει αποδειχθεί ότι όταν κάνεις κάποια πράγματα και δίνεις την ευκαιρία να συνεχίσουν κάποια πράγματα πιο γρήγορα και αυτό θα είναι το δίλημα που οι πολίτες την Κυριακή θα απαντήσουν, και νομίζω θα αποφασίσουν μετά από πάρα πολλά χρόνια να συνεχίσει μια διοίκηση στο Δήμο Καστοριάς. Μάλιστα. Ήταν ο κύριος Τσανούσας, ήταν ο κύριος Αναστασίου. Ο κύριος Αναστασίου και ο κύριος Τσανούσας. Όπως ακούσατε σήμερα, μπορεί να ήταν μια πρόγευση και όλο αυτό το τι θα διζήσουμε και στα δημοτικά συμβούλια. Ανεξάρτητα ποιος θα είναι δήμαρχος. Και οι δύο είναι εκλεγμένοι πια και με πολύ μεγάλο ποσοστό ψήφων, αριθμό ψήφων. Σας εύχομαι πραγματικά καλή επιτυχία και στους δύο. Να έχετε μια καλή διοίκηση στο Δήμο προς όφελος δικό μας, δηλαδή των δημοτών. Καλή επιτυχία λοιπόν και στους δύο. Για την Κυριακή και ό,τι αποφασίσει ο λαός για το Δήμο Καστοριάς και για τα επόμενα 5 χρόνια. Ευχαριστώ επίσης που ήρθατε ως εδώ για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση 2-3 μέρες πριν από την τελική επιλογή. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Καλή σας ημέρα. Αυτά λοιπόν με τον κύριο Τσανούσα, τον κύριο Αναστασίου. Ήταν εδώ μαζί μας σήμερα για το δημοτικό debate και τους ευχαριστούμε.